Πρέπει να πληθώ, βρωμάω. Νοσοκόμα, φέρατε το φαγητό? Πεινάω πολύ. Πού πάτε? Θέλω φαΐ. Miss Miley, μπορώ να φάω λίγο? Πεινάω. Σας παρακαλώ. Θα πρέπει να πληρώσεις, Κέιτ. Εντάξει, πάρτε. Αυτά είναι σκουπίδια, Κέιτ. Μπορώ να σου δώσω αυτό δωρεάν. Ευχαριστώ. Τι θα έχω? Τι αηδία. Βρωμάει, δεν θα πάω σκουπίδια. Έλα. Πεινάω. Τι θα έχω? Έχω ήδη τα λεφτά έτοιμα. Αυτό είναι άλλο πράγμα, Τζες. Ορίστε το φαγητό σου. Δώστα εδώ. Τι, λαχανικά? Βλιά, δεν τα αντέχω. Μάιλι, πάρ' το πίσω, δεν θα το φάω. Σοβαρό? Εντάξει τότε. Πρέπει να παραγγείλω κάτι καλό. Θα πάρω κάτι από McDonald's. Άλλο πράγμα. Ναι, θα δοκιμάσω. Τι μυρίζει έτσι? McDonald's. Θέλω κι εγώ. Έχεις κάτι άλλο εδώ? Πατάτες τηγανιτές, τέλειο. Είναι το δικό μου φαγητό, μου έκλεψε το φαγητό. Ωραία, δοκιμάζω. Νόστιμος, ευχαριστώ, Τζες. Τι μυρίζει από την πλευρά της Στίφανης? Πεινάω πολύ. Να και το φαγητό μου, μια. Όχι, δεν θα το φάω. Τι μυρίζει έτσι? Μπέργκερ. Σαμ, έλα εδώ. Πάρτι στο μπέργκερ. Ό,τι πείτε με Στίφανη, Τζες, δώστε μου. Ορίστε με Στίφανη. Και πατάτες τηγανιτές θέλω. Θα γίνει. Κέιτ, πατάτες τηγανιτές για τη Τίφανη. Ορίστε. Σε ευχαριστώ, Σαμ. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Τώρα μπορώ να πάω. Τι έγινε, κορίτσιο? Μη μου χαλάτε την όρεξη, παρακαλώ. Λοιπόν, τι κάνουν σήμερα οι ασθενείς μας, Τζες? Πώς πάει το πόδι σου? Βλέπω πως δεν πάει καλά. Θα προσπαθήσω να το ζεστάνω λίγο. Μισό λεπτό. Είστε έτοιμοι? Έτσι. Πονάω. Πρέπει να σκεφτώ. Θα σου δώσω ένα χαπάκι. Ναι, να το χαπάκι, μην αρνηθείς. Γέστο, θα σε βοηθήσει. Έλα. Εντάξει, πάμε. Τι άσχημη γεύση. Τι έχω πάθει. Τι είναι αυτό? Μυρίζω λεφτά. Γεια σας ασθενείς, τι έχετε? Θα κοιτάξω το πόδι σας. Σίγουρα έχει πρόβλημα. Πώς να το λύσω όμως? Δεν ξέρω. Το ξέρω. Πρέπει να σκεφτώ. Έγινε. Θα σας βάλω ορό. Έτσι θα περάσει πολύ πιο γρήγορα. Ευχαριστώ, μπορείτε να πάτε. Θα κοιμηθώ λίγο. Τι ωραίο νεράκι. Θέλω κι εγώ έναν ορό. Θέλω και αυτό. Ναι, βάζω τα καλαμάκια με το σακουλάκι. Ωραία. Έτσι. Βάζω το ορό μέσα στο πόδι μου. Σούπερ, μου αρέσει. Κι εγώ θα ξεκουραστώ. Τι γίνεται εδώ? Αυτός είναι ο ορός μου. Μου πήρε το φάρμακο. Πώς τολμάει. Θα την τιμωρήσω. Να δει τι σημαίνει ξινός ορός. Έτσι. Θα δούμε τι θα πει. Ξινό, τι μου συμβαίνει? Τρέμω όλοι. Έχει πολύ πλάκα. Εσείς ποιος είστε? Η νέα μας ασθενή. Συγγνώμη που σας ξέχασα, Miss Tiffany. Τι να κάνω? Με 2 χρυσές ράβδους σίγουρα θα βρω μια λύση. Έχω ένα ειδικό μπλάστερ που θα θεραπεύσει το σπάσιμο στο πόδι σας. Τώρα έχετε υγιή και δυνατή ουρά ψαριού. Δεν θέλω ουρά ψαριού. Τι έκανες? Δώσ' μου τα πόδια μου πίσω. Ο γιατρός τα έκανε χειρότερα. Θα βοηθήσω, Miss Tiffany. Καλύτερα να της κάνω μασάζ στο πόδι. Πολύ καλύτερα, Σαμ. Τρόμαξα και άρχισα να υδρώνω. Πρέπει να ηρεμήσω.
ώρα να τα βγάλω. Ήταν φρικτό. Γεια! Τώρα πρέπει να κάνουμε μια μικρή ένεση. Έλα η Κέιτ πρώτη. Ένα τσίμπημα και θα είσαι καλά. Έλα εδώ. Μην τρέχεις γλυκιά μου. Περιμένουμε όλες. Έφυγε. Τότε είναι η σειρά της Τζες. Έλα εδώ Τζες. Όχι, τα λεφτά δεν βοηθούν. Πού πας? Μένει η Τίφανη τώρα. Έλα σε μένα, θα σε γιατρέψω. Όχι, Miss Τίφανη δεν θέλει ένεση. Το δάχτυλό μου δεν είμαι καλά. Όχι, σας παρακαλώ, όχι ένεση, φύγετε, σας παρακαλώ. Δεν μπορώ να φύγω, κορίτσια, πρέπει να σας κάνω μια ενεσούλα. Σταθείτε, δεν θα ξεφύγετε με τα πόδια έτσι. Φύγαμε! Είστε τρελοί! Αφήστε μας ήσυχες! Δεν θέλω ένεση, φοβάμαι. Πού να κρυφτούμε, κορίτσια? Γρήγορα, κορίτσια! Δεν κουραστήκατε ακόμα, κορίτσια, σταματήστε. Συγγνώμη, γιατρέ. Θα σας σώσω. Νομίζω ξεφύγαμε. Κοίτα τα πόδια μας, χωρίς γύψο και δεν πονάνε όταν περπατάμε. Είμαστε καλά, επιτέλους, τώρα μπορούμε να φύγουμε από το νοσοκομείο. Ναι, πάμε. Γλίστρισα. Έπεσα και εμείς πέφτουμε. Όχι, έχουμε γύψους πάλι. Είναι όλο δικό σου λάθος. Είμαστε κολλημένες εδώ. Τι βρωμάει? Μήπως εγώ? Μάλλον όχι, για να δούμε. Βρώμικες κάλτσες. Τι αηδία, παίρνουμε τις κάρτες. Όχι, δεν θέλω να τα γλύψω καθόλου. Να φάω τις κάλτσες, πλάκα μου κάνετε. Τη γλίτωσα. Είναι αειδιαστικό. Όχι, όχι, όχι. Τα παρατάω. Μα γιατί? Τι τρομερό έργο. Μπορώ να τις πλύνω πρώτα. Πόσο βρώμικες είναι, μπλιάχ. Πάω να κάνω μετό. Συγγνώμη, κορίτσια, δεν μπόρεσα να το συγκρατήσω. Ζούλη, τώρα εσύ. Χάλια. Η Ένιθ έχει δίκιο. Για να μην νιώθω αηδία να φάω αυτή τη μυρωδάτη κάλτσα, πρέπει να την πλύνω. Ρίχνω τη σκόνη στο καλάθι και βάζω την κάλτσα μέσα. Ανάβω το πλυντήριο και περιμένω. Ναι, τι έξυπνη που είμαι. Άλλο πράγμα. Μυρίζει υπέροχα. Let's go! Απλά πρώτα πρέπει να τη σιδερώσω. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Μαμ! Τι αστείο! Έχει δει κανείς την κάλτσα μου εδώ? Νάτι, ευχαριστώ που την πλύνατε, κορίτσια. Θα τη φορέσω τώρα. Ωραία! Καλή διασκέδαση, κορίτσια! Ας σηκώσουμε μαζί το καπάκι. Εντάξει. Πω πω, τι όμορφη τούρτα. Μισό λεπτό, ας διαλέξουμε πρώτα τις κάρτες. Τίποτα, τι κρίμα. Μου αρέσει να γλύφω τούρτες. Να φάω? Αυτό είναι καλό. Φέρτε την εδώ γρήγορα. Τι υπέροχη τούρτα. Αυτή η τούρτα θα είναι δική μου. Δεν υπάρχει περίπτωση, Ένιθ. Παίξε με τους κανόνες. Όχ, ελπίζω να μην τραυματίστηκε. Δεν θα ξανακλέβει τούρτες. Wednesday, ορίστε. Η τούρτα φυσικά δεν είναι μαύρη, αλλά μου αρέσει. Ωραία είναι. Έχω μια ιδέα! Ψηλά τα χέρια! Αυτή η τούρτα θα είναι δική μου! Ναι, τώρα μπορώ να απολαύσω ένα κομμάτι! Ένιθ, ήρθε η ώρα να δώσουμε ένα μάθημα στην κλέφτρα. Γιατί? Θεέ
Αλλά η τόρτα είναι ακόμα νόστιμη. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί, κέρδισα! Κορίτσια, για να δούμε τι έχουμε. Wow, έχουμε noodles! Θα τα φάω με ευχαρίστηση. Κι εγώ θα τα γλύψω! Κι εγώ. Έλα τώρα, τι κρίμα. Let's go! Για να δούμε λοιπόν! Όχι, δεν είναι noodles, είναι κάμπιες! Last stop! Μην πανικοβάλλεσαι. Αυτό αλλάζει τα πάντα. Ευτυχώς που έχω τίποτα. Καλή δύναμη, Τζούλη, δεν έχεις τύχει. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν έχεις ιδέα πόσο φοβάμαι. Τι φρίκι, τι φρίκι. Θέλεις να βορτσίσεις τα δόντια σου. Σε ευχαριστώ. Τι ανακούφιση. Τώρα νιώθω πολύ καλύτερα. Καλή σου όρεξη, Wednesday! Ηρέμησε. Έχω σχέδιο. Πρέπει να προσθέσω λίγη φωτιά. Τότε δεν θα είναι τόσο εδιαστικό. Αρκετά. Είμαι έτοιμη να δοκιμάσω. Βασικά, πολύ καλό είναι. Μια χαρά. Αδειάζω ακόμα και να το κοιτάω! Θέλετε να δοκιμάσετε? Όχι, πάρ' το από εδώ. Για να δούμε. Τι, άδεια τσίχλα, δεν κατάλαβα. Όχι, φαίνεται ότι κάποιος την έχει φάει. Λοιπόν, πάρτε τις κάρτες. Για να δούμε, θα γλύψω. Ναι, τη γλίτωσα! Όχι, όχι. Wednesday, εσύ πρώτη. Μπορείς να γλύφεις την τσίχλα όσο θέλεις, δεν βιάζομαι. Let's go! Κορίτσια, βοηθήστε με να τη βγάλω. Δεν είναι τόσο εύκολο. Τι φρίκι. Αυτή η τσίχλα μας κοροϊδεύει. Αυτό είναι σίγουρο. Κορίτσια, έχω μια ιδέα! Στο σακίδιό μου έχω πολλά χρήσιμα πράγματα για κάθε περίσταση. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ένα μυρογνωμόνιο είναι αυτό που χρειαζόμαστε. Wow, μπράβο σου, Τζούλη. Έτοιμο! Σε ευχαριστώ. Πρέπει πραγματικά να το μασίσω. Τι αηδία. Όχι, Wednesday! Πλάκα έχει! Δεν μπορώ! Τζούλη, μια χάλια. Αυτό ήταν πραγματικά αστείο! Μπέιμπα μπλομ του κύθε μπλομ. Τέλος, έχω σηκώσει το καπάκι. Πω, μάτια ζελεδάκια. What are you? Κρίμα. Εγώ θα τα γλύψω! Και εγώ θα τα φάω. Είμαι τυχερή. Συμφωνούν όλοι ότι θα ξεκινήσω! Ωραία! Αυτό το μάτι είναι υπέροχο. Και αυτό είναι ακόμα καλύτερο! Πρέπει να τα γλύψω όλα! Το παρακάνεις. Αρκετά. Υπέροχο! Χόρτασες ήδη. Σταμάτα. Όχι, δεν έχω τελειώσει ακόμα! Δώσ' το πίσω! What's the matter with Wednesday, πώς είσαι έτσι. Τι νόστιμο μάτι ζελεδάκι. Τι θέλετε από μένα? Έλα, Τζούλη, είναι αρκετά για όλους. Βοήθεια. Θέλεις να ανοίξεις? Και εσύ? Εγώ ναι, λοιπόν, για να δούμε. Wow, ζελές στο μπουκάλι! Υπέροχο! Τι ωραία. Η Wednesday δεν έχει τίποτα, αλλά εγώ θα το φάω, ναι! Και εγώ θα το γλύψω. Τέλεια, πόσο τυχερές είμαστε.
Ξεκινήστε. Φυσικά, με μεγάλη χαρά. Τέλεια, τι απόλαυση. Σούπερ. Δώστε σε μένα. Περίμενε, θέλω να το γλύψω μια-δύο φορές ακόμα. Τι κακιά που είσαι. Wow, κοίτα, η γλώσσα μου έγινε ουράνιο τόξο. Πω, το θέλω κι εγώ. Ουα, τι νόστιμο ζελέ. Ουα, κορίτσια, κοιτάξτε πόσο όμορφη είμαι. Τι αστείο. Πόσο γελίες είναι. Ας δώσουμε τηλεχωριά στη Wednesday για να μην γκρινιάζει. Wednesday, άνοιξε το στόμα σου. Τι θέλετε από μένα? Τι αηδία. Κολαπέντε. Τι φρίκι, έγινα έγχρωμη. Τι αηδία. Κι εγώ νομίζω ότι σου πάει. Λοιπόν, κάτσε εδώ και εγώ θα σκεφτώ κάτι. Βέβαια, πρέπει να μετρήσουμε κάτι. Ναι, το κατάλαβα. Τώρα θα σου φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Ζωγραφίζω μια κούπα και τώρα πρέπει να την κόψω. Έτσι. Τώρα το επόμενο στάδιο. Θα κάνουμε την κούπα μας πολύ όμορφη. Προσθέτουμε ματάκια, στόμα και μάγουλα. Και φυσικά πρέπει να υπάρχει αφρό στην κούπα μας. Έτσι, έτοιμο. Αυτό θα είναι το μαξιλαράκι. Θα βάλω και κουβερτούλα. Τόσο γλυκό. Τώρα η ντουλάπα. Όχι αυτό. Θα κάνω μια μικρότερη κρεμάστρα. Θα την κάνω με το τρισδιάστατο στυλό. Πολύ όμορφη και βολική. Θα βάλω και χάντρες. Τέλειο. Βάζω πάνω της το φόρεμα, ναι. Η ντουλάπα μας είναι έτοιμη. Δεν ξεχνάμε τον καθρέφτη. Μπορώ να ξεκουραστώ. Τι ωραία κοκακόλα. Έχω μια ιδέα. Θα φτιάξω κάτι ωραίο από το καπάκι. Ένα ωραίο φυτό για τη διακόσμηση στο δωμάτιό μας. Θα το δείτε. Λοιπόν, να η γλάστρα και τώρα τα λουλουδάκια. Ωραίο, δεν είναι? Το φυτό και η ζωγραφιά στον τοίχο κάνουν πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Πολύ όμορφο δωμάτιο, μπράβο μου. Τάιλερ. Wow, όντως ωραίο. Και εγώ τι να κάνω? Ναι, έχω μια ιδέα. Λοιπόν, παίρνω πλαστελίνη. Θα φτιάξω κάτι κι εγώ. Έτσι. Τώρα ματάκια. Και στο ματάκι. Ο καρχαρίας μας θα είναι το κρεβάτι. Πολύ ωραίο κρεβάτι. Και το κομοδίνο, αλλά κάτι λείπει. Θα φτιάξω ένα ενιδρίο με καρχαρία. Θα είναι ενδιαφέρον. Λοιπόν, έτσι, τώρα το πτερίγιο έτοιμο πάνω στο κομοδίνο. Wow! Τι! Δεν έχει παπούτσι! Λοιπόν, τώρα θα το διορθώσω. Θα φτιάξω για τον καρχαρία όχι ένα, αλλά πολλά παπούτσια. Θα ζηλέψουν όλοι. Εδώ βάζω κόλλα. Εκεί εδώ κολλάω. Τώρα το ψαλίδι. Λίγη υπομονή. Θα βγει τέλειο παπούτσι. Και εδώ πάλι κολλάμε. Βάζω σόλα. Και τώρα κορδόνια. Νομίζω βγαίνει τέλειο παπούτσι. Έτοιμο. Τώρα ο καρχαρίας μας έχει ολόκληρη ντουλάπα με παπούτσια. Τι τέλειο δωμάτιο. Πήγαινε στο δωμάτιό σου, φίλε.
Wow, βλέπω πως σου αρέσει. Κοίτα τα καινούρια παπούτσια σου. Σου πάνε. Θες να ξεκουραστείς? Όνειρα γλυκά, φίλε. Τέλεια. Δεν θέλω να το ξυπνήσω. Τέλεια. Γεια σου. Βλέπω ότι η μπαλερίνα Καπουτσίνο χαίρεται πολύ. Της αρέσει το δωμάτιό της. Είναι όλα για σένα, αγάπη μου. Κοιμήσου, όνειρα γλυκά. Αχ, είναι ένα θαύμα. Ησυχία, παιδιά. Και εμείς συνεχίζουμε. Ξέρω τι θα κάνω. Παίρνω λίγη πλαστελίνη. Πολύ λίγο. Κοιτάξτε προσεκτικά. Τώρα παίρνω καλαμάκι και επαναλαμβάνω με το άλλο κομμάτι. Κόβω το σχέδιο. Τώρα το βάζω το ένα πάνω στο άλλο. Τρύπα. Και προσθέτω μικρές λεπτομέρειες. Το αναγνωρίζετε? Το βάζω στο πιάτο. Ντόνατ. Πολύ όμορφο ντόνατ. Συνεχίζω. Λίγη άμμος. Και επαναλαμβάνουμε τις κινήσεις μας. Έτσι. Τώρα δύο κομμάτια μαζί. Τα ενώνουμε. Πολύ ωραία δουλειά. Μπράβο μας. Πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Πολύ προσοχή θέλει. Τώρα πινέζα. Σούπερ. Εδώ είναι. Βγάζω αυτό. Κολλάω ταινία. Το τραπεζάκι με τα καλούδια είναι έτοιμο. Εδώ η σερταριέρα. Διακοσμώ το δωμάτιο. Όλα πολύ γλυκά. Όμορφα αυτοκόλλητα. Και εδώ και κούνια. Λοιπόν, κάτσε να μπούμπου. Τι ομορφιά. Τι κάνει ο Τάιλερ? Γεια σου, Βίβιαν, κοίτα, ωραίο δεν είναι? Βρε Τάιλερ, δώσ' μου αυτό. Λοιπόν, θα το διορθώσω λίγο εδώ και εδώ. Έτοιμο, κοίτα. Wow, σούπερ! Λοιπόν, ανάποδο γυρίζω και κόβω τις άκρες. Σούπερ! Τώρα το χωρίζουμε σε τετραγωνάκια. Λοιπόν, τώρα θα κάνω μοσαϊκό. Φτιάχνω κομμάτι-κομμάτι. Αυτό το κομμάτι δεν το θέλουμε. Έτσι το κρεμάμε στον τοίχο. Και φτιάχνουμε τη συρταριέρα. Θα είναι μπλε και αυτό. Ωραίο δεν είναι? Κοιτάξτε. Τηλεόραση, πολυθρόνα και εδώ πέρα γωνία για σπορ. Και ένας ακόμα καρχαρίας χαλάκι. Λοιπόν, τι λες, φίλε? Σου άρεσε, δεν είχα καμία αμφιβαλία. Wow, μπαλαρίνα Καπουτσίνο είναι στη τηλεόραση. Ερωτεύτηκα. Η αγαπημένη μου μπαλαρίνα Καπουτσίνα πεινάει. Θέλει να δοκιμάσει τα γλυκάκια. Καλή όρεξη. Εμείς πρέπει να συνεχίσουμε. Τι να κάνουμε εδώ στο ισόγειο? Ιδέα. Θα βάλω εδώ τα ράφια με αξεσουάρ, τσάντες και παπούτσια. Ο καθρέφτης στον τοίχο. Εδώ θα βάλω τραπέζι με καλλιντικά. Και βέβαια στη γωνία βάζω μια πολυθρόνα, τσαντούλες και αυτοκόλλητα. Παραλίγο να ξεχάσω το χαλάκι. Αχ, φαίνεται πολύ όμορφο. Λοιπόν, τι να κάνω εγώ? Βέβαια, το τραπεζάκι, αυτό θέλω. Το βάζω εδώ και απάνω νοστιμιές, πίτσα, πατατάκια, κοκακόλα. Εδώ πέρα στον τοίχο θα ζωγραφίσω τον καρχαρία. Μοιάζει, έτσι δεν είναι? Εδώ θα είναι κάτι άλλο νόστιμο. Ενιδρίο, σέρφινγκ, σούπερ, τέλειο!
όμορφα που είναι εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι η ώρα μου. Πάω να χαιρετήσω. Γεια σου όμορφη. Πάμε βόλτα. Έχεις όμορφο χαμόγελο. Πάμε. Περίμενε! Πού πάτε? Και τα σπιτάκια σας? Εντάξει, καλή βόλτα και περάσαμε τέλεια! Θα γυρίσουν! Ουα, τι ωραία δώρα! Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μπλε και εγώ παίρνω μπλε φαγητό. Εγώ έχω κόκκινο φαγητό, αλλά δεν θέλω παιδική τροφή. Παπά, μου αρέσει η popcorn. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ πράσινο. Βρε, παιδιά! Εντάξει, θα ξεκινήσω. Wow, είναι δυνατό! Νιώθω ένα τεράστιο κύμα δύναμης και φαίνεται ότι μπορώ να κάνω τα πάντα! Γυμναστήριο! Μπορώ να σηκώσω οποιαδήποτε μπάρα, αλτήρα και βάρη! Τι άλλο έχει εδώ? Μη με κοιτάς! Βάζω στοίχημα ότι μπορώ να τη σηκώσω! Είμαι αδύναμη! Τι μέρα που έχω σήμερα! Ευχαριστώ, ήταν φοβερό, τρέχω πίσω! Αυτό είναι, κορίτσια μου, τελείωσε η ενέργεια. Συνεχίστε. Είναι η σειρά μου να φάω παιδική τροφή. Όχι, έχει πατζάρια! Ντομάτες, άλλαξα γνώμη! Τι είναι αυτό? Θα σε βοηθήσω, Νικόλ. Άνοιξε το στόμα σου, το αεροπλάνο πετάει για να σε δει. Μαμ! Μπλιά! Δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η γεύση. Δοκίμασα τον πουρέ, τώρα είναι η σειρά σου. Μισό λεπτό. Κοίτα τα τρισδιάστατα γυαλιά μου. Wow, τι ωραία! Θέλεις τέτοια? Σε ευχαριστώ! Τώρα μπορούμε να δούμε ταινίες και να φάμε popcorn. Βρε εσύ, μόνο εγώ τρώω. Σε παρακαλώ, μην είσαι τσιγκούνα. Το popcorn είναι πράσινο, άρα είναι δικό μου. Έλα, τι έγινε, έχω φάει όλα. Τέλεια, ήταν ωραίο. Ω, Νικόλ, τι συμβαίνει με τα χείλη και τα αυτιά σου? Τι έγινε? Κοίτα! Βάφτηκαν και τα αυτιά και τα χείλη μου. Είναι θαύμα. Κορίτσι, αρκετά! Ωραία, νέα δώρα! Λατρεύω την τσίχλα λαβής. Δεν γίνεται, ένα ολόκληρο πιάτο με μπέργκερ! Όχ, πρέπει να προσέχω με αυτό. Κορίτσια, μπορώ να πάω πρώτη! Θέλω πολύ να δοκιμάσω αυτά τα κόκκινα μπέργκερ. Βάζω στοίχημα ότι μπορώ να φάω ολόκληρο το πιάτο σε μισό λεπτό. Πάμε! Υπέροχο! Και το τελευταίο! Έτοιμο! Λοιπόν, σας Είπα, το κατάφερα! Οχ! εντάξει, τώρα είναι η σειρά μου. Ελπίζω το γλυφιτζούρι έχει καλή γεύση. Φαίνεται νόστιμο. Τέλεια, μου αρέσει. Μάντι, έχεις τη δική σου λιχουδιά, ξεκίνα. Με πολύ χαρά. Λαχταριστή μπλε τσίχλα. Είναι γλυκιά. Και η εικόνα είναι χαριτωμένη. Μακάρι να μπορούσα να συναντήσω την αγάπη μου. Γεια σου, πρίγκιπα. Ω, Λίλι! Λοιπόν, η πρόκληση δεκτή θα σου δείξω τώρα. Γιατί? Όχ, νοκάουτ, έγινε λάθος. Να τη βοηθήσουμε? Θεέ μου, τι συμβαίνει με τις μύτες σας και με το δικό μου? Κάνω παλαμάκια! Τέλεια, θέλω να το δοκιμάσω. Και εγώ έχω juicy drop ζελεδάκια.
Και εγώ έχω τσίχλα. Μπέμπα μπλομ του κίθε μπλομ. Είμαι πρώτη. Συγγνώμη. Τι άρωμα. Η φράουλα είναι κόκκινη, είναι δική μου. Εντάξει. Το μπλε μέρος του κοκτέιλ πάει σε μένα. Έλα τώρα, εδώ έχουν μείνει μόνο λίγα πράσινα bubbles. Μπορώ να τα πιω με καλαμάκι. Τι γλυκά που είναι, φοβερό. Νικόλ, συνέχισε, σειρά σου. Ευχαρίστως. Ναι, τα ζελεδάκια είναι πολύ ευχάριστα. Θα έχουν καλύτερη γεύση με σιρόπι. Είναι ξινά, αλλά μου αρέσει. Μάντι, έλα φάε. Λοιπόν, πήρα τσίχλα οδοντόκρεμα. Ώρα να βουρτσίσω τα δόντια μου. Τι κάνεις? Γιαχ. Όχι, γιατί τα δόντια μου έγιναν μπλε. Αλλά η μπλε φούσκα φαίνεται ωραία. Wow, έχει αλλάξει και ο δικός σου λαιμός. Ναι, το έχουμε κι εμείς. Η μπογιά δεν φεύγει. Νέα καλώδια. Έχω Kinder έκπληξη, ναι. Η κόκκινη πίτσα είναι σούπερ. Δεν καταλαβαίνω τι να κάνω με αυτό το κουμπί. Σκέψου το και εγώ ανυπομονώ να δοκιμάσω την Kinder έκπληξη. Τι παιχνίδι κρύβεται μέσα. Ξέρετε, η μπλε σοκολάτα με γεύση βατόμουρου είναι ωραία. Υπέροχη. Για να δούμε. Όχι, είναι κατσαρίδα. Έχει πλάκα. Αστείο παιχνίδι, περίμενε λίγο. Δεν είναι παιχνίδι, είναι αληθινή. Έχω μια ιδέα. Το κρεμμυδάκι. Τι συνέβη? Κατσαρίδα στην κουζίνα, έρχομαι. Τι φιάλτης, γιαγιά, βοήθεια. Μια παντόφλα θα κάνει εδώ. Μπανζάι. Αυτό είναι. Σε ευχαριστώ, γιαγιάκα. Τα λέμε. Τα λέμε. Λοιπόν, κορίτσια, συνεχίζω. Πρέπει να φάω πίτσα και έχω μια υπέροχη ιδέα. Αν φτιάξω ένα τεράστιο κομμάτι, τι λέτε? Θα είχε καλύτερη γεύση τότε. Τι ωραία, τέλεια. Wow, ωραίο. Λοιπόν, είναι η σειρά μου. Δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό το κουμπί. Γεια σας. Πατήσατε το κουμπί. Σας έχω μια έκπληξη. Σούπερ ασυνήθιστο παγωτό. Να προσέχετε, έχει ένα μυστικό. Πού πάτε? Βρε παιδιά, φοβάμαι να το δοκιμάσω. Τι πρόσωπο που έχεις, έχει πλάκα. Ξέρετε, μου άρεσε, θέλω κι άλλο. Είναι τέλειο. Το βλέπετε? Πόσο φωτεινό. Wow, τα χέρια μου έχουν λερωθεί. Και τα δικά μας έχουν χρώμα. Λοιπόν, 3-2-1. 3-2-1 είπα. Τρία. Ωραία, νέα καλώδια. Ενδιαφέρον, τι δαχτυλίδι είναι. Και εγώ έχω ένα καρπούζι. Ωραία. Πω, για να δούμε. Hey, ας παίξουμε να αποφασίσουμε. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Είμαι η πρώτη, ναι. Λοιπόν, έχω γλυφιτζούρι δαχτυλίδι. Είναι τόσο όμορφο. Μου πάει τόσο πολύ. Μα πάει τόσο πολύ, Απλώς με ζηλεύεις. Λοιπόν, θα δοκιμάσω. Πολύ γλυκό. Νίκο,
Σπουν, μη με κοιτάς. Δοκίμασε το γλυκάκι σου. Βέβαια! Είμαι έτοιμη να φάω ζελέ καρπούζι. Τι ωραίο που είναι. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Και τα κουκούτσια δεν θα τα φάω. Βρε, Νικόλ, πρόσεχε. Συγγνώμη. Λοιπόν, βλέπω μια κλέφτρα. Βρες ή έχεις τη δική σου νοστιμιά? Εντάξει, ό,τι πεις. Για να δούμε. Είναι πολύ σπάνια και ασυνήθιστα πατατάκια. Ελπίζω να είναι νόστιμα. Μια χαρά. Μάνα μου. Βοήθεια! Ήρεμα, έχω ηλεκτρική σκούπα. Ο δυνατός αέρας με έκανε να νιώσω καλύτερα. Σε ευχαριστώ. Ουα, κορίτσια, γίναμε τελείως πολύχρωμοι. Ακόμα και τα πρόσωπά μας έχουν χρωματιστεί. Ωραίο. Ποιος θα είναι πρώτος? Έλα, Τζες. Τι έχεις κάτω από το καπάκι σου? Πω, πολλά πασπαλίσματα διαφορετικών χρωμάτων. Τι όμορφα που είναι. Κουίντιν, τι έχεις? Πω, έχω πολλά Skittles, τέλεια. Ας αρχίσουμε να διακοσμήσουμε τις τούρτες. Η δική μου σίγουρα θα έχει καλύτερη γεύση, γιατί έχω Skittles. Ανοίγω τη συσκευασία και τα τακτοποιώ ανά χρώμα. Εδώ βγαίνει όμορφο, μου αρέσει. Τι θα κάνεις με το πιστολάκι μαλλιών, Κουέντιν? Είδα ένα υπέροχο life hack στο TikTok. Πρέπει να ζεστάνετε τα Skittles και μετά θα απλωθούν όμορφα πάνω στην τούρτα. Τώρα όλη μου η τούρτα θα έχει χρωματιστές μουτζούρες. Υπέροχο! Λοιπόν, αλλά θέλω να προσθέσω κάτι άλλο. Wow, έχει μέλι εδώ! Σούπερ! Θα είναι ακόμα πιο νόστιμο και πιο γλυκό! Τι ωραία! Μπορώ να κολλήσω τα Skittles με το μέλι. Θα έχω ένα τεράστιο πύργο Skittles, τον οποίο θα κρατάει το μέλι. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι το τελευταίο γλυκάκι. Πω, Κουέντιν, είναι μια εξαιρετική ιδέα. Δεν συμφωνώ. Νομίζω η δική μου τούρτα θα είναι πιο ωραία. Έχω ετοιμάσει τη χρωματιστή κρέμα. Στίβω την κρέμα γύρω από την τούρτα. Θα πάρω τη μοβ κρέμα πρώτα και μετά την μπλε. Μετά τη ροζ. Πω, υπέροχο έγινε. Τώρα χρειάζομαι μια σπάτουλα και θα τα ισοπεδώσω. Πω, Τζες, η τούρτα σου φαίνεται λαμπερή όπως η τούρτα του Κουέντιν. Τώρα βάζω μια λωρίδα λαδόκολλας πάνω και κάτω. Έτσι λοιπόν. Την πασπαλίζω με πολύχρωμη τρούφα. Τζες, σταμάτα! Σταμάτα αμέσως! Η τρούφα σου είναι παντού! Λοιπόν, το μόνο που μένει είναι να βγάλω τις λωρίδες και να στύψω περισσότερη κρέμα γύρω από την τούρτα. Τώρα μπαίνει στο παιχνίδι η σπάτουλα και είναι έτοιμο. Πω, Τζες, η τούρτα σου είναι καταπληκτική, μου αρέσει. Γράψε στα σχόλια ποιανού η τούρτα σου αρέσει περισσότερα, του Κουέντιν με Skittles ή της Τζες με τρούφα. Είμαι τόσο πεινασμένος που θα δοκιμάσω την τούρτα μου τώρα. Πρέπει να είναι πολύ νόστιμη. Πω, υπάρχουν τόσες πολλές στρώσεις. Τι τρυφερή τούρτα.
θα διακοσμήσει την τούρτα ο Κουέντιν? Είναι μούρα και φρούτα υπέροχα. Πολύ ωραία. Η Τζες έχει Kit Kat και μακαρόν σοκολάτας και M&M's. Βλέπω ότι ο Κουέντιν ζηλεύει. Σούτ από εδώ! Είναι δικά μου γλυκάκια για τη διακόσμηση της δικής μου τούρτας. Θα ξεκινήσω. Ανοίγω το Kit Kat. Έχω μια ιδέα. Μπορώ να βάλω το αγαπημένο μου Kit Kat γύρω από την τούρτα. Θα είναι πολύ όμορφο. Έτσι. Ωραία. Τώρα βάζω από πάνω λιωμένη σοκολάτα. Έτσι η τούρτα θα γίνει ακόμα πιο σοκολατένια. Θα είναι πολύ νόστιμη. Τώρα βάζω M&M's από πάνω. Έτσι λοιπόν. Είναι τόσο όμορφα τα γλυκάκια. Ναι. Τώρα βάζω τα σοκολατένια μακαρόν. Έτοιμο. Όχι, το παγωτό σοκολάτας θα χρειαστώ επίσης. Κουέντιν, μη με ενοχλείς. Έκλειψε ένα γλυκάκι. Λοιπόν, θα προσθέσω μπαλάκια παγωτό σοκολάτας στην τούρτα μου. Και τα χωνάκια από πάνω. Τελείωσα. Έτσι και έτσι. Εγώ έχω φτιάξει ήδη την κρέμα. Μοιράζω την κρέμα σε 5 πιάτα. Και τώρα κάθε μερίδα θα χρωματιστεί. Οι φράουλες θα δώσουν ροζ χρώμα, το ακτινίδιο πράσινο, το πορτοκαλί, τα βατόμορα μπλε και τα σμέουρα κόκκινο. Μένει να απλώσουμε την κρέμα στην τούρτα. Στην αρχή θα σχεδιάσω ένα τρίγωνο με κρέμα πορτοκαλιού. Τώρα το κάνω αυτό με κάθε κρέμα. Τι ομορφιά! Τώρα ο Κουέντιν τακτοποιεί τα μούρα και τα φρούτα ανάλογα με το χρώμα της κρέμας. Πολύ ωραία ιδέα. Γράψε στα σχόλια ποια τούρτα σου αρέσει περισσότερα, η σοκολατένια ή αυτή με φρούτα. Πόσο νόστιμο φαίνεται αυτό το κομμάτι. Θα το δοκιμάσω. Ναι, δεν είχα καμία αμφιβολία γι' αυτό. Η τούρτα σοκολάτας είναι απίστευτη. Πολύ νόστιμη. Τι θα πει λοιπόν ο Κουέντιν για την τούρτα με φρούτα και μούρα? Το πορτοκάλι είναι πολύ ζουμερό. Θα δοκιμάσω την τούρτα τώρα. Πω, τι ευχάριστη γεύση. Δεν μπορούσα καν να φανταστώ ότι η τούρτα με φρούτα θα μπορούσε να είναι τόσο νόστιμη. Μου αρέσει. Καλώς ήρθατε σε μία πρόκληση μαγειρικής. Για αρχή θέλω μία τούρτα με M&M's. Είστε έτοιμοι? Λοιπόν, το βρήκα. Ακριβώς αυτό που χρειάζομαι. Για αρχή θα βάλω τις καραμέλες ανά χρώμα. Μπλε. Πράσινες καραμελίτσες, κίτρινες, πορτοκαλί και κόκκινες. Τα έχω όλα έτοιμα. Και για την πιο ψηλή βαθμίδα θα χρησιμοποιήσω αυτή τη φόρμα καρδούλας. Τι έχουμε εδώ, για να δοκιμάσω. Είναι πεντανόστιμο. Θα βάλω όλο το βαζάκι για την εγγονούλα μου. Τι ωραία. Και από πάνω θα διακοσμήσω με φωτεινές καραμελίτσες. Μα τι ωραία. Προσεκτικά σηκώνω τη φόρμα μου. Και κοιτάξτε τι εξωπραγματικό. Ένα κομμάτι σοκολάτας κόλλησε στη φόρμα. Για μισό λεπτό. Υπέροχα. Η τούρτα μου είναι πανέτοιμη και φτιαγμένη με πολύ πολύ αγάπη. Τάιλερ, γιατί δεν φτιάχνεις τίποτα? Μισό λεπτό, γιαγιά. Τα έχω σκεφτεί όλα. Θα πάρω τσίχλα και θα την κολλήσω σε λωρίδες πάνω στην τούρτα μου. Αυτό θα βγει πολύ cool. Βάζω λίγη εδώ και απλώνω αναλωρίδες σε ολόκληρη την τούρτα. Στην κορυφή, φυσικά θα ρίξω νουτέλα. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγαίνει. Τα έχω όλα έτοιμα. Και ειδού το υπερθέαμα που έφτιαξα. Ωραίο, γιαγιά.
για μένα. Ευχαριστώ, δεν το περίμενα. Είναι πολύ νόστιμο. Κοίτα, έφτιαξα μια βδαλούδα. Μπράβο, μικρέ μου. Θα διακοσμήσω την τούρτα μου με αυτή. Και από αυτά τα γλυκά θα κάνω κι άλλη διακόσμηση. Ωραίο. Πανέτοιμο. Παρακολουθήστε και μαθαίνετε πώς να μαγειρεύετε με το σωστό τρόπο. Έχω ήδη γεμίσει ολόκληρη την τούρτα μου με χρωματιστές μπάρες σοκολάτας. Φυσικά τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσω μερικά νόστιμα M&M's. Αλλά δεν θα τα ρίξω απλά, θα δημιουργήσω ένα έργο τέχνης. Ναι, αυτό είναι που χρειάζομαι. Λίγο ακόμα, κάπως έτσι. Και όλα μαζί. Το πιο σημαντικό είναι να φτιάξω τη φόρμα που θέλω. Πανέτοιμο. Σεφ, συγχαρητήρια. Εγγονούλα μου, ήρθε η ώρα για τη δοκιμή. Πω, τι ωραία κέικ. Μα πώς κρατιέται αυτό? Δεν χρειάζεται εδώ πέρα. Για να δοκιμάσω αυτό το χαλματίδιο. Είναι πολύ νόστιμο. Για να δούμε, τώρα ήρθε η σειρά του κέικ. Είναι απλά τέλειο. Απίστευτη γεύση. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και τώρα έχουμε το κέικ καρδούλα. Θα ξεκινήσω με την καρδιά. Αχ, τι ωραίο καρδουλίνι. Μ' αρέσει. Και για να δούμε την ίδια τη τούρτα θα είναι νόστιμη. Τι ωραία σοκολατίτσα. Ο συνδυασμός είναι εξαιρετικός. Ναι. Και αυτά τα σοκολατάκια. Τέλεια. Και τώρα θα περάσω στην τελευταία τούρτα. Θα ξεκινήσω με τα αυτάκια της. Πολύ ωραία. Τι κριτσινή στη βαρίτσα. Μ' αρέσει. Και η πεταλούδα. Και αυτή είναι τόσο νόστιμη. Και τώρα το καλύτερο σημείο. Η ίδια η τούρτα. Είναι να γλύφεις το δάχτυλό σου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πολύ νόστιμες και οι 3 τούρτες. Άρα κερδίζει η τελευταία φυσικά. Μπράβο μου. Και τώρα θέλω να δοκιμάσω μια τούρτα σαν την Μπάρμπι. Εντάξει, εγγονούλα μου, θα το κάνουμε αμέσως. Marshmallows, αυτό ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Τι μαλακά πυρπιλάκια είναι αυτά. Γιαγιά, κοίτα τι κάνω με τα marshmallow. Κοίτα και μάθαινε. Κολλάμε τα marshmallow κάπως έτσι. Ναι, μισό λεπτό. Δεν μου βγαίνει. Το βρήκα. Αυτό θα χρησιμοποιήσω ως κόλλα. Το βάζω πάνω στο φόρμα της κούκλας. Κοιτάξτε πόσο ωραίο βγαίνει. Το φόρμα έγινε καφέ. Και βάζουμε αυτό το marshmallow εδώ. Αυτό εδώ. Και λίγο ακόμα. Τελείωσαν το marshmallow. Έχω 2 στο στόμα μου. Έχει λίγο σάλιο βέβαια. Όχι, αυτό δεν πρέπει να το κάνεις, μικρέ μου. Πάρε καλύτερα το δικό μου marshmallow. Και εγώ θα κολλήσω τα χρωματιστά marshmallow μου. Ομοιόμορφα στην τούρτα μου. Φτιάχνουμε ένα πυργάκι και μετά προσθέτουμε ζελεδάκια καρδούλας. Και ορίστε το φόρεμά μου. Σ' αρέσει, σεφ? Αξιόλογο. Εγώ θα χρειαστώ γάντια. Θα πάρω τα marshmallow μου και θα προσθέσω λίγη πράσινη βαφή. Απομένει να αναμίξω τα πάντα σχολαστικά. Και έχω πανέτοιμη τη ζύμη μου. Την ξεδιπλώνω με έναν πλάστη. Και φτιάχνω το νέο φόρεμα για την κούκλα μου. Θα είναι πολύ μοντέρνο. Για αρχή η φουστίτσο. Μετά το γκούστο. Πολύ καλά. Και με τη βοήθεια της σπάτουλάς μου θα προσθέσω τις ιδιαίτερες λεπτομέρειες. Κάπως έτσι. Κολλάμε τα λουλουδάκια. Και η Μπάρμπι με το πράσινο φόρεμα είναι πανέτοιμη. Λοιπόν, είσαι έτοιμη να αξιολογήσεις τις τούρτες μας. Μα τι όμορφες. Θα ξεκινήσω με αυτή την πράσινη. Την έφτιαξε σίγουρα ο σεφ. Έχει γεύση marshmallow. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Πεντανόστιμο.
Και επόμενο στη σειρά θα είναι αυτή η τούρτα. Δοκιμάσω. Wow! Η γεύση είναι εξαιρετική. Και τέλος, έχω αυτή την τούρτα από τον Τάιλερ. Για να δούμε. Ξεκολλιέται δύσκολα. Αλλά είναι πολύ νόστιμος ο συνδυασμός. Και ποια τούρτα να διαλέξω. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να το αποφασίσω. Και λοιπόν... Γιαγιάκα, η νίκη είναι δικιά σου. Ευχαριστώ, εγγονούλα μου, είμαι τόσο χαρούμενη. Τώρα, επιτέλους θέλω να δοκιμάσω μια τούρτα με μπαστούνάκια σοκολάτας. Μπορείτε να μου το μαγειρέψετε? Φυσικά, αγαπητή μου. Αυτά είναι ραβδιά σοκολάτας. Θα πάρω ένα. Καλό. Και ένα δεύτερο. Αγώνας. Ναι, αυτό είναι. Σε νίκησα. Τάιλερ, παραδώσου. Εγώ έχω αφοπλιστεί από σχόλια. Ξεχνάω να διακοσμώ την τούρτα μου. Προσεκτικά σχηματίζω τα ροζ μπαστούνάκια στη σειρά σε όλη την περιφέρεια της τούρτας. Και τώρα ήρθε η σειρά για τα γλυκά πασπαλίσματα. Πρέπει να κερδίσω σίγουρα αυτόν τον γύρο. Όσο περισσότερες λιχουδιές, τόσο το καλύτερο. Ανέτοιμο. Και τώρα περίτη λίγο την τούρτα μου με έναν φιόγκο δώρου. Τέλεια. Hey, γιαγιά, τι πάθατε? Κοιμάστε? Ορίστε, μισό λεπτάκι. Και χτύπημα! Νίντζα! Χέα! Και τώρα θα διακοσμήσω όλη την τουρτίτσα μου με αυτά τα μικρά ραβδάκια. Κοιτάξτε, θυμίζει ξυλαράκια. Και στη μέση θα προσθέσω ψίχουλα. Ψίχουλα από μπισκοτάκια. Πολύ ωραία. Μετά προσθέτω αυγά σοκολάτας. Το κέικ μου μοιάζει με μια πραγματική φωλιά για πουλάκια. Μα τι ομορφιά. Κάτω τα χέρια σου. Σειρά σου. Και εγώ θα διακοσμήσω την κορυφή της τούρτας μου με κρέμα σοκολάτας. Θα χρησιμοποιήσω γι' αυτό μια σακούλα ζαχαροπλαστικής. Θα προσθέσω και λίγο στα πλάκια. Ωραία βγαίνει. Θα βάλω μία μουσούδα σκατζόχυρο. Και τα ραβδιά σοκολάτας θα λειτουργήσουν ως βελόνες. Θα είναι τα αγκάθια του σκατζόχυρου. Ορίστε. Ο σκατζοχυράκος μου είναι έτοιμος. Λοιπόν, θα δοκιμάσεις τις τούρτες μας. Τι ωραίες τουρτίτσες. Πού θα ξεκινήσουμε αυτό το σκατζόχυρο? Αχ, τι νόστιμο που είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ωραίος συνδυασμός. Επόμενη τούρτα θα είναι αυτή που μοιάζει με φωλιά. Είναι τόσο ζουμερή και φρέσκια. Αχ, και τι ωραία ξυλάκια. Είναι απλά υπέροχη. Και τέλος, αυτό το δωράκι. Πόσα πασπαλίσματα. Δοκιμάζω. Μπαστούνάκια. Η τούρτα είναι τέλεια. Γλύφω ακόμα και τα δαχτυλάκια μου. Φυσικά και κερδίζει αυτή η τούρτα. Ναι, το ήξερα. Κέρδισα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να βάψω το σπίτι μου ροζ. Φυσικά γι' αυτό θα χρειαστώ ένα νέο κοστούμι. Ποια απόχρωση να επιλέξω? Ας είναι ανοιχτό ροζ. Είναι τέλειο για την οροφή. Είμαι τόσο ευχαριστημένη με το αποτέλεσμα. Τώρα θα προσθέσω μερικές λεπτομέρειες για απόλυτη απόλαυση. Θα πάρω ένα στένσιλ για τα χείλη, λίγο κραγιόν και γκλίτερ. Τι γοητεία! Πώς φαίνομαι λοιπόν? Πρέπει να χτενιστώ. Είμαι πανέμορφη όπως πάντα. Αυτά τα αφράτα σύννεφα μου έδωσαν μια ιδέα για το πώς θα διακοσμήσω την υπέροχη στέγη μου. Θα την καλύψω με τα ίδια σύννεφα αλλά ροζ. Και θα προσθέσω και μπαλόνια. Και το πορτρέτο μου στο προφίλ. Wednesday, πώς σου φαίνεται το σπίτι μου?
πάρα πολύ ροζ. Ώρα να προσθέσω λίγη φωτιά στο σχεδιασμό του δικού μου σπιτιού. Μάνα μου, Wednesday, είσαι καλά? Μια χαρά. Τώρα που το σπίτι βάφτηκε μαύρο, ήρθε η ώρα να προσθέσω τρομακτικές λεπτομέρειες. Ζόμπι διατάζω, σήκω από τους νεκρούς και βοήθησέ με να διακοσμήσω το κάστρο. Γεια σας κυρία, κατάλαβα. Σας λείπουν σαφώς σιδερένιες αλυσίδες και ροκανισμένα κόκαλα. Και θα χρησιμοποιήσω αυτά τα πυρούνια για να φτιάξω ράβδους στα παράθυρα. Μπράβο Ζόμπι. Θα φτιάξω ένα στένσιλ από το καπάκι του φέρετρου. Μερικές κινήσεις και το πλακάκι είναι έτοιμο. Μπράβο Ζόμπι. Θα βάλω κόκαλα και εδώ. Τι συμβαίνει βρε φίλε, ξέχασες το κεφάλι σου? Είστε ικανοποιημένοι κυρία Wednesday? Δεν είναι άσχημο. Εδώ είναι η πληρωμή που υποσχέθηκα. Το αξίζεις. Ευχαριστώ κυρία. Όνειρα γλυκά και πολλούς εφιάλτες. Κοράκι, ανέβα στη στέγη και φύλαξε το κάστρο μου. Προσοχή, έκτακτα νέα! Έχουμε νέους γείτονες! Σας χαιρετώ! Είμαι η Μπάρμπι, χαίρομαι που σας βλέπω! Το νέο της παλάτι φωτίζει την περιοχή μας, αλλά το πιο σκοτεινό και τρομακτικό μέρος βρίσκεται δίπλα. Μισό λεπτό! Χαμογέλα για ζωντανή μετάδοση, Wednesday, σε παρακαλώ! Κάτω τα χέρια! Πάρτε την κάμερα από εδώ, απαγορεύεται! Να φύγετε από εδώ! Ήρθε η ώρα να φροντίσω τον κήπο μου. Ξεκινάω λοιπόν. Αυτό το δέντρο θα μπορούσε να έχει ένα νέο κούρεμα σε σχήμα καρδιάς. Τι ομορφιά! Μεγάλωσε και θα σε ποτίσω για να έχεις περισσότερα λουλούδια. Καταπληκτικό! Πρέπει να κάνω ένα μονοπάτι. Τι συμβαίνει εκεί? Το κεφάλι μου. Το μονοπάτι μου από πέτρες είναι έτοιμο. Μπορώ να βάλω το αγαπημένο μου φόρεμα και να χαλαρώσω λίγο στον γκαζόν με ένα κοκτέιλ στο χέρι. Τέλειο! Τι λες, Wednesday? Είναι τόσο ροζ που μου πονάνε τα μάτια μου. Δεν θα υπάρχουν λουλούδια ή χαριτωμένες καρδιές στον γκαζόν μου. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από τους τάφους των αγαπημένων μου ηρώων, γιατί για μένα ζουν για πάντα. Μία-δύο ακόμη ταφόπλακες. Και φυσικά ένα κόκκινο χαλί και κρανία για διακόσμηση. Τρομακτικό και όμορφο. Αναρωτιέμαι τι κάνει η Wednesday. Δεν είναι ωραίο να κρυφοκοιτάζεις. Το κάστρο μου είναι γεμάτο φαντάσματα. Δεν υπάρχει χώρος για ξένους. Ματ πράγμα. Εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Τι θα έλεγες για νέα πλακάκια? Μια σκακέρα ταιριάζει εδώ, όπως και αυτή η ανατριχιαστική εικόνα με έναν ιστό αράχνης. Θα προσθέσω και άλλες αράχνες. Θαυμάσιο. Και θέλω μερικά μαύρα ράφια για τη φοβερή συλλογή μου.
Σε ευχαριστώ, φίλε, αλλά δεν χρειάζομαι το τριαντάφυλλο. Εσύ μου αρέσεις πολύ περισσότερο. Εξάλλου, τα άκρα σου θα κάνουν ένα εξαιρετικό τραπέζι. Και θα χρησιμοποιήσω το στήθος σου ως φωτιστικό. Θα κάνω μια αγωνία για το πράγμα. Θα χαρεί όταν το δει. Πράγμα, κοίτα. Ποια είναι η γνώμη σου για τη γκαρνταρόμπα σου? Βλέπω είσαι ευχαριστημένος. Τι κομψός που είσαι. Σου πάει. Παρεπιπτόντως, χρειάζομαι τη βοήθεια σου. Μη φοβάσαι, δεν θα πονέσεις αυτή τη φορά. Θα απαθανατήσω τα ίχνη σου στους τοίχους μου. Πολύ όμορφο. Τι υπέροχος ιστός. Πρέπει να το κρεμάσω σε όλους τους τοίχους. Είμαι ευχαριστημένη. Τι ήταν αυτό? Τι περίεργη γειτόνισσα που έχω. Θέλω να διακοσμήσω και εγώ τους τοίχους. Τι χαριτωμένες χνουδωτές καρδιές. Θα τις φωτίσω με νέον. Υπάρχει και ένα απαλό ροζ χαλί στο πάτωμα. Τι ευχαρίστηση είναι να χαλαρώνεις εδώ. Θα φτιάξω και ένα τραπέζι για τα καλλιντικά μου. Δείτε αυτή τη βαλίτσα. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα εδώ και είναι όλα ροζ. Και βάζω και έναν καθρέφτη για να θαυμάζω την αντανάκλασή μου. Και σε αυτά τα υπέροχα ράφια θα τοποθετήσω τα πραγματάκια μου. Η φωτογραφία και το στέμμα μου. Πόσο μου πάει. Τι ομορφιά. Ώρα να βγάλω μερικές selfies στο νέο μου δωμάτιο. Ouch! Τι είναι αυτό? Τι αηδία! Πρόσκληση για πάρτι της Μπάρμπι? Θα έρθω. Ο κόσμος έρχεται πάντα με δώρα. Οπότε θα της φέρω το special πιάτο μου. Μάτια ζελεδάκια με σάλτσα φράουλας. Πόσο λαχταριστό. Γεια σας, φίλοι. Τι αηδία. Τι θα λέγατε για ένα σνακ? Τα μάτια φαίνονται ανατριχιαστικά, αλλά θα τα δοκιμάσω. Ευχαριστώ, Wednesday. Πολύ νόστιμη μαρμελάδα. Θέλεις λίγο τσάι? Θα σου τα βάλω. Δεν έχει νερό. Έτοιμο. Ξέρει ότι είναι άδειο. Εντάξει, θα προσποιηθώ ότι πίνω τσάι. Φανταστικό. Πολύ νόστιμο, ευχαριστώ, Μπάρμπι. Τώρα η selfie, πεστηρή. Τι ωραίο πάρτι. Πώς πάλι, όλα καλά? Και τώρα ας ρωτήσουμε τα λαμπούμπου, σας αρέσει? Εντάξει, δεν θα πριονίσουμε και τρυπήσουμε πια. Ήρθε η ώρα για το πιστόλι με κόλλα. Περίεργο, δεν δουλεύει. Μικρέ βοηθέ μου, σε ευχαριστώ. Έτσι πολύ καλύτερα. Ναι, τώρα θα κάνω όλα. Το σκελετό του σπιτιού μπορείς να το φτιάξεις σε λίγα λεπτά. Ναι, περισσότερη κόλλα. Και δεν ξεχνάω τη σκεπή. Να την! Κοίτα! Έχουμε 3 ορόφους, σου αρέσει? Πολύ ωραία! Μου αρέσει όταν χαίρεσαι. Έλα εδώ, γλυκάκι μου. Τι έγινε? Κατέρευσε το σπίτι. Σοβαρά, τι
τη φρίκη, Κουέντιν, έχεις πολύ πλάκα. Ναι, βέβαια. Θα με βοηθήσεις να ξεκολλήσω τα κομμάτια του σπιτιού. Ναι, και εδώ ακόμα, και εδώ. Ωχ, πόση κόλλα. Ιαχ, αηδία. Νομίζω τελειώσαμε. Ναι, καλύτερα να μην πάρω κόλλα. Θα χρησιμοποιήσω την ταινία. Κράτα τον τοίχο, έτσι. Λίγο ακόμα. Και ναι, τη σκεπή. Έτοιμο. Μπράβο μου. Τι να σου πω, μου μένει να ξεκολλήσω εγώ. Θες να με βοηθήσεις, Λαμπούμπου? Τραβάμε μαζί. Και λίγο ακόμα. Ναι, τα καταφέραμε. Σε πιάνω, καλό μου. Σε ευχαριστώ. Έπρεπε να κολλήσω λίγο παραπάνω. Λαμπούμπου, τι έχουμε εδώ? Είναι σπρέι με μπογιά. Κατάλαβα, μικρέ. Θα βάψω όλο το σπίτι γαλάζιο. Ναι, φαίνεται πολύ ωραίο το σπίτι τώρα. Πολύ μπογιά. Εγώ βάφω το σπίτι ροζ με το βερνίκι νυχιών. Και εδώ. Και εδώ. Κουράστηκα, αλλά ακόμα δεν έχω τελειώσει. Wow. Το σπίτι του Κουέντιν είναι σχεδόν όλο γαλάζιο. Νομίζω έχω μια ιδέα. Τι λέτε για ένα τεράστιο μπουκάλι με βερνίκι? Έτσι θα πάει καλύτερα. Ναι, πολύ ωραία. Και μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα. Και από μέσα θα το βάψω. Σχεδόν έτοιμο. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Όλα για σένα, μωράκι μου. Πάρε ένα φυλάκι. Και εδώ πάνω θα έχει την εικόνα σου. Κι εγώ το ίδιο. Δέξω τη δουλειά, φιλαράκο. Σου αρέσει? Τι είναι αστείο? Γιατί γελάτε μαζί μου? Όλοι? Κοίτα το πρόσωπό σου. Έχω μπογιά στο πρόσωπό μου. Ναι, το γρασίδι μπροστά από το σπίτι είναι τέλεια ιδέα. Είστε πολύ καλοί. Εγώ έχω έτοιμο φράχτη για την αυλή. Ωραίο δεν είναι? Τι λες? Κι εγώ έβαλα φράχτη. Φαίνεται τέλεια. Πολύ ωραία πηδάς, Λαμπούμπου. Μπορείς πιο ψηλά? Ιδέα. Θα κόψω ένα κύκλο από χαρτόνι, έτσι. Και θα βάλω ύφασμα μετά. Λοιπόν, να ο κύκλος. Τώρα, για να βάλω ύφασμα πρέπει να κάνω τρύπα. Έτοιμο. Ξέρετε τι θα κάνω? Τραμπολίνο. Τώρα θέλω να φτιάξω τη βάση. Προσεκτικά. Κόβω. Βάζω. Γυρνάω. Και να η βάση. Ωραίο τραμπολίνο έφτιαξα. Δοκίμασέ το. Ναι. Τι ωραία που τα κάνεις. Ο Λαμπούμπου μου βαριέται. Τι θες, μια κούνια? Εντάξει, θα σκεφτώ κάτι. Βέβαια, μπορώ να την κάνω από καλαμάκια χυμού. Πρέπει να κολλήσω αυτά τα κομμάτια. Να προσθέσω λίγο και εδώ. Έτοιμο, απόλαυσέ το. Αχ, είσαι τόσο χαριτωμένο, Λαμπούμπου. Έλα εδώ, ναι. Και στο σπίτι, ωραίος. Κοίτα τι έχουμε. Έτσι. Λοιπόν, θα δούμε ποιος θα κάνει το πιο ωραίο. Θα φτιάξω πισίνα με μπαλάκια. Και δίπλα θα βάλω τσουλήθρα. Βγήκε τέλεια, έτσι δεν είναι? Λαμπούμπου, τρελαίνεται και εμένα μου αρέσει. Έλα, πήδα. Τι ωραία.
Τι είναι αυτό? Έτσι, κατάφερα να το βγάλω. Μυρωδιά? Όχι βρε φίλε. Λοιπόν, συνεχίζω. Θα γεμίσω την κάλτσα με άμμο. Ναι, νομίζω φτάνει. Θα γίνει ωραία μαξιλάρο καρέκλα. Κοιτάξτε. Εδώ θέλει χαλί, πόστερ, ράφια, τηλεόραση. Ναι, διάφορα πράγματα στα ράφια. Και στο τηλεόραση θα βλέπει τα ωραία βίντεο. Και δισκομπάλα, σου αρέσει? Εμένα μου αρέσει. Λαμπούμπο, τι ωραία που περνάς εκεί. Ωραίο, ναι. Τι να σκεφτώ εγώ? Βέβαια. Θα βάλω πίνακες, κουρτίνες, μια σιρταριέρα και απάνω φυτό, χαλάκι, καρδούλα και οπωσδήποτε ωραίο φωτισμό. Λοιπόν, θέλεις να δοκιμάσεις το καπέλο? Σου πάει πάρα πολύ και μετά όλο το κοστούμι. Απίθανο, τι ομορφιά! Αχ, σου αρέσει, ναι! Νόστιμο, τι κάνεις? Οχ, πεινάς, καημένε. Μη στεναχωριέσαι, θα σκεφτώ κάτι. Έχω μια ιδέα. Από ξυλάκια παγωτού θα σου φτιάξω τραπέζι. Ναι, έτσι. Πολύ ωραίο. Και θα το βάψω κόκκινο. Έτοιμο. Θα βάλω και καρέκλες, πινακίδες, μηχάνημα με ποτά και πάγκο με φαγητό. Και κοκακόλα στο τραπέζι. Καλή όρεξη. Φάε, πιες. Τώρα το λαμπούμπο μου χαμογελάει. Άλλο πράγμα. Τι είναι αυτό? Βρεσύ? Έχετε πολύ πλάκα. Λοιπόν, η δικιά μου κουζίνα είναι σχεδόν έτοιμη. Έβαλα όλη τη διακόσμηση και τις συσκευές. Πάμε να φάμε, λαμπούμπου. Πού είσαι? Δεν βρίσκω το λαμπούμπου. Τι να κάνω? Πού είναι? Χάθηκε. Ωχ, τι είναι εκεί? Πού, εδώ ήσουν. Έφαγες όλα από το ψυγείο. Βρε λαμπούμπο, και εγώ σε έχασα. Έλα εδώ, μωράκι μου. Ας κάνουμε το δεύτερο όροφο. Κολλάω τα πετσαρία, βάζω κρεβάτι. Απάνω θα έχει ωραία μαξιλάρια και πάπλωμα, κουρτίνες, τραπεζάκι με καθρέφτη και καρέκλα. Τι λες? Νομίζω βγήκε πολύ όμορφο. Ξεκουράσω, αγάπη μου. Wow, σούπερ! Κι εγώ έχω κρεβάτι ρουκέτα. Φυσικά βάζω και τραπέζι και υπολογιστή και μια ωραία καρέκλα. Σ' αρέσει, φιλαρακό? Το δωμάτιο είναι τέλειο. Wow, όντως τέλειο. Μπράβο, Λιβ. Η λαμπούμπο σας... Μου αρέσει τόσο πολύ να παρακολουθώ γαστρονομικές προκλήσεις. Είναι τόσο αστείες. Τελείωσε το καρπούζι. Όχι. Σέμινα και θέλω κι άλλο. Ιδέα. Μπορώ να οργανώσω τη δικιά μου μαγειρική πρόκληση. Φύγαμε. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα καρπούζι. Θα μου φτιάξετε? Παρακαλώ. Φυσικά θα γίνει αμέσως, μικρή μου. Θα ξεκινήσω εγώ. Αρχικά θα κόψω την κορυφή του καρπουζιού. Τόσο απλά. Και τώρα που περάσαμε στη σάρκα, θα τη χτυπήσουμε πολύ καλά με μπλέντερ. Είμαι ακριβώς όπως η σεφ. Μπορείτε να είστε πιο προσεκτικές. Γέμισα ολόκληρη καρπούζι. Συγγνώμη, γιαγιά.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό που θα χρειαστώ είναι μια ολόκληρη συσκευή με Skittles. Θέλω να χρησιμοποιήσω το καθένα για το καρπούζι μου. Τώρα θα ξεκινήσω να σας λέω την ιδέα μου. Θα φτιάξω ένα ζελέ καρπούζι με Skittles. Η μικρή Britney λατρεύει τα Skittles και το καρπούζι, οπότε γιατί να μην τα συνδυάσω. Ρίχνω κάθε χρόνο μέσα στο καρπούζι μου. Και μετά χρησιμοποιώ ζελατίνη. Έχω ήδη φτιαγμένο το μείγμα μου έτσι ώστε ο χυμός καρπουζιού να μετατραπεί αμέσως σε ζελέ. Θα πρέπει να λειτουργήσει και να είναι απίστευτα νόστιμο. Καλύβω ξανά το καρπούζι μου και τώρα μένει μόνο να το ψήξω. Για να δούμε τι έχω μέσα στο σακιδιό μου. Τόσες πολλές σοκολάτες και γλυκάκια. Το βρήκα. Η Μάιλι δεν θα την πειράξει αν δανειστώ λίγα από τα μέντος της. Δεν θα το παρατηρήσει καν. Η φρέσκια αναπνοή μου από μέντος θα πρέπει να δροσίσει το ζελέ στο καρπούζι. Ξαφνικά κρύωσα τόσο πολύ. Πάλι κάτι σκέφτηκε η σεφ. Και εμένα μου ήρθε μια πολύ καλή ιδέα. Θα κάνω ζελέ μέλι και θα το ρίξω μέσα στο καρπούζι. Θα είναι σίγουρα πολύ νόστιμο. Εγώ θέλω να φτιάξω ζελέ από χούμπα μπούμπα. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω πολύ καυτερά πατατάκια. Αλλά μου ήρθε μια ιδέα πολύ καλύτερη. Μήπως να το δοκιμάσει πρώτα η γιαγιά? Καλή όρεξη, γιαγιάκα. Πολύ ενδιαφέρουσα γεύση. Θα καώ, καλέ το στόμα μου. Γιαγιά, σούπερ. Αυτό είναι ακριβώς που χρειαζόμουν. Τώρα τα χούμπα μπούμπα μου έλειωσαν. Πρέπει να με προειδοποιήσεις για αυτή την παρενέργεια, Μάιλι. Λυπάμαι, γιαγιά. Θέλεις τώρα λίγη σοκολατίτσα? Πολύ ευχαρίστως, τώρα σε συγχωρώ. Και τώρα θα αποδογυρίσω το μπουκάλι μου και θα το βάλω μέσα στο καρπούζι. Γιαγιά, εσύ τι σκέφτηκες? Εγώ θα φτιάξω ένα καρπούζι με σοκολάτα. Η συνταγή μου είναι πολύ απλή, έτσι μαγείρευε και η δικιά μου γιαγιά για μένα. Θα κόψω το καρπούζι σε τριγωνικά κομματάκια και μετά θα αφαιρέσω ένα μικρό κομματάκι. Τι νόστιμο! Θα πρέπει να δημιουργηθούν τέτοιοι φάκελοι. Μέσα θα προσθέσω κρέμα σοκολάτα, την οποία πρώτα θα λιώσω. Υπέροχα! Και τώρα βάζουμε κρέμα σαντιγί και τη λιωμένη σοκολάτα την προσθέτουμε μέσα. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Και η κρέμα σοκολάτας μας είναι έτοιμη. Με αυτήν θα γεμίσουμε το εσωτερικό του καρπουζιού. Britney, καλή σου όρεξη. Τι νόστιμα που είναι όλα. Θα ξεκινήσω με αυτό το μεσαίο πιάτο. Πολύ ενδιαφέρον καρπούζι. Με σοκολάτα! Τέτοιο συνδυασμό δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραίο! Για να δούμε τι έχουμε στη συνέχεια. Για να δοκιμάσουμε αυτό το καρπούζι. Wow! Μα πόσο πολλά χρώματα! Είναι ζελέ από καρπούζι. Και έχει μέσα Skittles. Είναι τόσο ωραίο ακόμα και να το δαγκώνεις. Μιαμ, μιαμ, μιαμ. Η γεύση του είναι απίστευτη. Και αυτό μου άρεσε πολύ. Τώρα μένει το τελευταίο. Έχει μια εσωτερική κρέμα. Είναι ζελέ. Θα το δοκιμάσω. Είναι απίστευτο. Είναι τσίχλα χούμπα μπούμπα μαζί με καρπούζι. Ο συνδυασμός είναι εξαιρετικός. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ να φτιάξω μια φούσκα. Πολύ αστείο. Και νομίζω ότι αποφάσισα. Κερδίζει η αδερφή μου η Μάιλι. Σοβαρά? Ναι, νίκησα. Τώρα θέλω ζυμαρικά. Πίνασα πολύ μετά το καρπούζι. Φυσικά, αγαπητή μου. Θα στο μαγειρέψω αμέσως. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω την ειδική μου πάστα. Τα κανελόνια. Είναι εξαιρετικά μεγάλα και πολύ νόστιμα. Τα προσθέτουμε όλα σε μια στρογγυλή φόρμα και προσθέτω μέσα ένα κομμάτι τυρί στο καθένα. Τώρα σκεπάζουμε πάνω με πάστα ντομάτας για να γίνει ακόμα πιο νόστιμο. Και ξέρετε, μου ήρθε μια ιδέα. Χρειάζομαι περισσότερο τυρί. Και θα χρησιμοποιήσω τη μασέλα μου. Ας κάνει κι αυτή καμιά χρήσιμη δουλειά. Δουλεύει πολύ καλά. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα κόβεται. Το τριμμένο τιμί είναι έτοιμο. Και τώρα την ξαναγυρνάμε πίσω. Ώρα να στείλω το πιάτο μου στο φούρνο. Η γιαγιά τα έχει ετοιμάσει ήδη. Φαίνεται ότι είναι ερασιτέχνης.
Εγώ ως επαγγελματίας θα ετοιμάσω μόνη μου τη ζύμη ζυμαρικών. Έχω μια πολύ καλή συνταγή από έναν Ιταλό σεφ που ήξερα κάποτε. Η ζύμη θα πρέπει να βαφτεί με χρωματιστό χρώμα για να γίνει φωτεινή και πολύχρωμη. Είναι αυτό που χρειαζόμουν. Η Μπρίτνη θα το εκτιμήσει. Τώρα τη χρωματιστή μου ζύμη θα πρέπει να την πατικώσω. Και σε αυτό θα με βοηθήσει το ειδικό μου μηχάνημα. Πάρα πολύ ωραία. Ήρθε ώρα να κόψουμε τη ζύμη σε μικρές λωρίδες. Πρέπει να είναι ίσες και ομοιόμορφες. Το φυσιολογικό μου κομμάτι ζύμης είναι εδώ, πάνω στο οποίο θα προσθέσω τις μικρές μου λωρίδες. Πατικώνω λίγο ακόμα με το πλάστη μου και προσθέτω επιτέλους τη γέμιση που θα είναι γαρίδες. Τώρα κόβω τη ζύμη σε μικρά κομμάτια και θα τη λύγω για να φτιάξω κάτι σαν καραμελίτσες. Τη στιγανίζω και όταν όλα είναι έτοιμα, περνάω στο σερβίρισμα. Προσθέτουμε σαλτσούλα και τα έχω όλα έτοιμα. Δεν σας έλειψα. Τα κανελόνια μου είναι έτοιμα. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Γιαγιά, μυρίζουν υπέροχα. Λοιπόν, μάλλον πρέπει να περάσω κι εγώ στο μαγείρεμα. Και φυσικά θα πάρω τα έτοιμα μου μακαρόνια. Θα φτιάξω κάτι πικάντικο, οπότε θα χρησιμοποιήσω την καυτερή μου σκόνη. Μετά προσθέτω καυτό νερό και ανακατεύω τα υλικά. Έτοιμο! Φαίνονται νόστιμα όλα τα πιάτα. Θα ξεκινήσω με αυτές τις καραμέλες. Φαίνονται πάρα πολύ ωραίες. Και στη γεύση. Είναι απέσιες. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Αηδία. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Αυτό φαίνεται σαν κινέζικο μακαρόνι. Πρέπει να είναι νόστιμο. Ναι, όντως είναι. Νομίζω ότι άρχισα να καίγομαι. Τι μου συμβαίνει. Έγινα Δράκουλας. Νομίζω ότι εδώ το παρακάναμε. Δεν θέλω να φάω άλλο. Και για να περάσει στο τελευταίο πιάτο. Αυτό είναι σίγουρα φτιαγμένο από τη γιαγιάκα μου. Είναι παραδοσιακό και σίγουρα πολύ νόστιμο. Το άρωμα είναι εξαιρετικό. Μα τι νοστιμιά. Η σάλτσα ντομάτες με το τύρι κάνουν τρομερό συνδυασμό. Νικάει αυτό το πιάτο. Γιαγιά, μπράβο σου. Μαμάκα μου, δεν το πιστεύω. Ευχαριστώ, εγγονούλα. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτή τη φορά θέλω σοκολάτα. Ναι, σοκολάτα! Είμαι ειδική σε αυτό. Και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω την αγαπημένη μου φόρμα. Τα αγαπημένα μου M&M's θα τα βάλω μέσα. Και φυσικά τα ζελεδάκια μου Haribo. Και πάνω θα περάσω με καραμελάκια που σκάνε. Αυτό θα είναι σίγουρα πολύ νόστιμο. Μπορώ να προσθέσω και λίγη νουτέλα, την οποία αγαπώ. Και η Μπρίτνη την αγαπάει. Το πιάτο μου θα νοστιμεύσει πολύ με αυτήν. Και λίγο εδώ. Ναι. Και τώρα στέλνω το πιάτο μου στο ψυγείο για να κρυώσει. Γεια σας σοκολατάκια, τα λέμε σε λίγο. Μπράβο σου μικρούλα μου, μπράβο. Και εγώ σκέφτηκα τι θα φτιάξω για την Μπρίτνεϊ μας. Αρχικά θα βάλω πολλές διαφορετικές σοκολάτες μέσα στο φούρνο. Ανεβάζω τη θερμοκρασία και τις κρατάω στο φούρνο μέχρι να λιώσουνε. Για την ώρα θα κόψω τα μούρα που θα χρειαστώ. Φρέσκες φράουλες φυσικά. Και βατομουράκια. Ήρθε η ώρα να πάρουμε τη σοκολάτα μας. Να δούμε τι βγήκε. Ναι, βγήκε ακριβώς όπως ήθελα. Η σοκολάτα μου έλειωσε. Τώρα ανακατεύω όλες τις σοκολάτες με μια βελόνα πλεξίματος. Μα τι ομορφιά, κοιτάξτε. Σε ευχαριστώ, βελόνα. Τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσω φράουλες και βατόμουρα πάνω στη σοκολάτα. Αυτό δεν θα είναι μόνο νόστιμο, αλλά θα είναι και υγιεινό, γεμάτο φρούτα.
Ήρθε η ώρα να σας δείξω κάποια μαθήματα για το πώς να δουλεύετε με τη σοκολάτα. Κοιτάξτε τι έχω εδώ. Μια τυρκουά σοκολάτα την οποία έφτιαξα μόνη μου. Θα τη βάψω ώστε να λάμπει έντονα. Είναι συναρπαστικό. Αλλά δεν τελείωσα ακόμα. Θέλω να απεικονίσω τον ωκεανό και την παραλία σε αυτή την όμορφη σοκολάτα. Θα φτιάξουμε λίγο αφρό και κύματα από λευκή σοκολάτα και θα πασπαλίσουμε με ζάχαρη. Φυσικά ψίχουλα μπισκότα για την άμμο και μερικές λεπτομέρειες όπως μαργαριτάρια και κοχύλια. Το έργο τέχνης μου είναι σχεδόν έτοιμο. Και τώρα θα πάρω τη δεύτερη σοκολάτα του ίδιου είδους και θα καλύψω με φυστικό βούτυρο. Πολύ προσεκτικά και τοποθετώ τη μία πάνω στην άλλη. Η χειροποίητη σοκολάτα μου είναι έτοιμη. Μπράβο, σεφ. Και εγώ δεν πάω πίσω. Καλή σου όρεξη, Μπρίτνι. Ωχ, ζω το όνειρο. Ένα σωρό σοκολάτες και είναι όλες για μένα. Έξοχα. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ. Έχει τη μορφή καρδιών και μου αρέσει πολύ. Για να συνεχίσουμε. Εδώ έχουμε σοκολάτα με μούρα και φράουλες. Είναι πεντανόστιμο. Μου αρέσει να τρώω με το κουτάλι. Και μένει η τελευταία μπάρα σοκολάτας. Μα είναι απίστευτα όμορφη. Είναι κρίμα να τη χαλάσω. Αλλά θα δοκιμάσω. Φυστικό βούτυρο ανάμεσα σε σοκολάτες είναι υπέροχο. Μα ποιο να διαλέξω για νικητή. Λοιπόν, νικάει αυτή η σοκολάτα. Είναι η καλύτερη. Ω, ναι, κέρδισα. Ευχαριστώ, Μπρίτνι. Τι ωραία. Από πού να ξεκινήσω? Το ξέρω. Τα πολύχρωμα σωληνάκια θα με βοηθήσουν. Θα στολίσω τη στέγη με αυτά. Τόσο χρωματιστό. Πολύ ωραίο. Στέλνω και φυλάκι. Τι κάνεις? Εγώ είμαι έτοιμη. Θα ξεκινήσω από τη στέγη και εγώ. Αλλά εγώ θα τη στολίσω με μέταλλο. Οι αλυσίδες είναι ό,τι πρέπει. Αντί για φυλάκι, θα κρεμάσω ένα κρανίο. Φοβηθήκατε? Σούπερ! Σοβαρά. Κοίτα, εγώ έχω όμορφα λευκά παράθυρα. Τι λες? Τι? Εγώ θα βάλω μαύρα. Εντάξει, τι να πω. Λοιπόν, τι άλλο να προσθέσω? Ναι, θα πάρω την πολύχρωμη παλέτα σκιών μου. Οι τοίχοι του ροζ σπιτιού μου θα γίνουν τέλειοι. Υπέροχα. Wow, μαγικό φαίνεται. Και θα βάλω ένα μικρό χνουδωτό χαλάκι. Δίπλα θα βάλω μια μαλακή πολυθρόνα, ένα ροζ τραπεζάκι σε σχήμα καρδιάς και θα στολίσω το εσωτερικό ωραίο. Και εγώ θα βάλω νυχτερίδες για στολισμό. Κοίτα! Ναι, φαίνεται τέλεια με μοφτίχους. Και εδώ ταιριάζουν οι αγαπημένες μου καρφίτσες. Τέλεια! Έτοιμο! Καναπές με ιστοαράχνης. Τραπεζάκι με κρανίο. Κομοδίνο και χνουδωτό χαλάκι. Μαύρο όμως. Να το χνουδωτό χαλάκι το μαύρο. Και φωτιστικό σε σχήμα μανεκέν. Τσίχλα. Θα κολλήσω στον τοίχο μια φωτογραφία της Wednesday. Λέτε να της αρέσει το δωμάτιό μου? Σούπερ, ναι, της αρέσει. Τέλειο. Γεια. Εγώ γυρίζω στο δικό μου σπιτάκι. Στη γωνία θα βάλω συσκευή με νόστιμα καραμελάκια. Και θα προσθέσω γλυκά αρκουδάκια. Τι άλλο? Έχω μια ιδέα. Το ουράνιο τόξο δεν ταιριάζει εδώ. Πολύ ωραία. Θα στολίσει τέλεια τον τοίχο του σπιτιού μου. Ένι, κάτσε στη πολυθρόνα. Θέλεις λίγα γλυκάκια?
Λοιπόν, κορίτσια, το ισόγειο έτοιμο. Υπέροχο! Wow! Πάμε στον επόμενο γύρο. Για την κουζίνα θα πάρω μαύρα έπιπλα. Ναι. Κοιτάξτε αυτά τα τέλεια ντουλάπια. Θα τα στολίσω με κρανία. Και δίπλα θα κρεμάσω ένα πραγματικό φέρετρο. Αστιεύαμε. Και αυτό ντουλάπι είναι. Τραπεζάκι, καρέκλες, τα σκεύη. Λοιπόν, πολύ ωραίο vibe και στο τοίχο παλιό ρολόι. Λίγο ακόμα και είναι έτοιμο. Wow! Νυχτερίδα, έλα εδώ. Wednesday, έχεις μια φίλη. Πόσο γλυκές είναι. Σούπερ. Εγώ θα πιω λίγη κοκακόλα. Τι να στη μιας. Τι εφιάλτης. Αυτή η κουζίνα δεν κάνει πια. Η καινούρια όμως ακριβώς ό,τι χρειάζομαι. Και στα ροζ ντουλάπια θα ζωγραφίσω κάτι. Για να δούμε. Έτσι, ναι. Τι ωραίο. Λίγες λεπτομέρειες ακόμα. Λοιπόν. Σούπερ. Είμαι πραγματική καλλιτέχνης. Το βάζω εδώ. Μερικά πράγματα ακόμα. Εδώ και εδώ. Λατρεύω αυτή την κουζίνα. Τραπέζι από ντόνατ, καρέκλα. Σούπερ. Και φυσικά δεν ξεχνάμε τη γατούλα. Τι ομορφιά. Ξέχασα. Το ροζ ηχείο. Φαίνεται πως η Έννη το λατρεύει. Και τι ωραία μουσική. Κορίτσια, τελειώσατε με τις κουζίνες. Τέλειες είναι. Τι κάνει η Wednesday? Και η Έννη χορεύει. Συνεχίζουμε. Πάρε, Μπρίτνη. Αράχνη, όχι, δεν είναι αληθινή. Τι? Περίμενε. Τίνα, γιατί το κάνεις αυτό? Δεν έχει πλάκα. Λοιπόν, ιστός με αράχνες. Τέλειες κουρτίνες. Εδώ. Θα βάλω και χαλάκι. Δεν είναι άσχημο. Και εσύ τι κάνεις? Οι δικές μου κορτίνες θα είναι από πολύχρωμες χάντρες. Είναι τόσο όμορφες, κοίτα. Σε ένα παράθυρο και στο άλλο το ίδιο. Και χαλάκι θα βάλω φωτεινό. Όλο το πάτωμα θα είναι έτσι. Σούπερ! Τι κάνεις εδώ? Περίμενε λίγο. Πάρε! Για πλάκα! Βρε εσύ, το φρύδι μου! Τι? Πρέπει να την ξαναβάλω γρήγορα. Εντάξει, καλύτερα. Θα σου δείξω εγώ. Λοιπόν, η ταπετσαρία. Στο τρίτο δωμάτιο στους τοίχους θα βάλω μονόκερους και ουράνιο τόξο. Φαίνεται σούπερ. Εδώ θα κρεμάσω γούνες και στη γωνία θα βάλω όμορφο κρεβατάκι. Κοίτα, πολύ ωραίο. Όλα για σένα. Με αγάπη. Κοίτα, σου αρέσει. Σε λατρεύω.
λιμονάδα. Κοίτα, Τίνα, το σπιτάκι μου είναι έτοιμο. Ήμουν πιο γρήγορη. Βρέσει, τι να πω, τι να κάνω τώρα. Μαύρο κρεβάτι με φεγγάρια και αστέρια. Σούπερ. Έτσι θα το κάνω. Λεπτομέρειες. Και σίγουρα χρειάζεται φωτιστικό. Πολυέλαιη. Και δίπλα στο κρεβάτι βιολί. Wednesday. Τι λες, τα κατάφερα? Ναι, παίξε το βιολί. Κοίτα, Μπρίτνη. Αυτό πρέπει να γίνει. Για να δούμε, κορίτσια. Το σπιτάκι της Wednesday είναι έτοιμο. Και της Enid επίσης. Όλα είναι τόσο ωραία. Τα κορίτσια περνάνε τέλεια με τις κούκλες τους. Μπρίτνη, κάτι δεν πάει καλά? Και η Τίνα φαίνεται να μην διασκεδάζει τόσο πολύ. Τα κορίτσια σκέφτονται κάτι. Τέλεια! Μπορείτε να παίξετε μαζί ακόμα και αν τα σπιτάκια και οι κούκλες σας είναι διαφορετικά. Και τα γλυκά μπορείτε να τα μοιραστείτε. Καλή διασκέδαση, κορίτσια. Yummy! Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο challenge πολύ σύντομα. Τα λέμε! Λοιπόν, ποιος είναι αυτός που πετάει? Σωστά, είναι ένα super chef. Και πού πηγαίνει? Σε μια νέα μαγειρική πρόκληση όπου νέοι chef τον περιμένουν ήδη. Σίγουρα είναι σοκαρισμένοι από μια τόσο εντυπωσιακή εμφάνιση. Γεια σας, κορίτσια! Χαίρομαι που σας βλέπω! Ας ακούσουμε τους κανόνες. Οποιαδήποτε από εσάς μπορεί να κερδίσει όλα τα χρήματα, αλλά μόνο μία μπορεί να είναι η καλύτερη. Οι κανόνες της πρόκλησης: γυρίζω τον τροχό σκυταλοδρομίας. Ας το κάνω αυτό τώρα. Μία από εσάς θα μαγειρέψει ένα πιάτο για $1. Ή και θα είναι η Τίφανη. Όχι! Έχω ψωμί και πολλές σάλτσες. Αυτό δεν είναι καθόλου ενδιαφέρον. Ή και ο επόμενος θα μαγειρέψει για $100. Ναι, είσαι εσύ. Είμαι χαρούμενος. Τι έχω τώρα εδώ? Αυτά είναι όλα τα υλικά για ένα καλό μπέργκερ. Και το τελευταίο κορίτσι θα μαγειρέψει ένα πιάτο για $1000. Και θα είναι η Κέιτ. Ναι, η τύχη είναι με το μέρος μου. Ας ξεκινήσουμε. Έχω ακόμα και μια χρυσή βρύση εδώ. Κοίτα, καταπληκτικό. Wow, αλήθεια. Μακριά τα χέρια. Είναι μόνο για μένα. Λοιπόν, τι θα μαγειρέψεις? Η πρώτη αποστολή είναι να μαγειρέψετε ένα μπέργκερ. Μπορείτε να ξεκινήσετε τώρα. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε. Ας πάρουμε αυτό το ψωμί και να το συνθλίψουμε μαζί. Τώρα, φτιάξαμε ένα μπιφτέκι από ψωμί. Τώρα κόβουμε έναν ομοιόμορφο κύκλο με τη συσκευασία από τα sprinkles και τα τηγανίζουμε σε ένα τηγάνι. Σαν να ήταν μπιφτέκια. Αλλά για γεύση προσθέστε λίγη σάλτσα μπάρμπεκιο. Τέλεια! Τα μπιφτέκια είναι έτοιμα. Μεταφέρετε σε ψωμάκι. Στη συνέχεια βάζουμε ένα φύλλο σαλάτας. Καλύψτε το με σάλτσα wasabi. Μυρίζει και είναι λίγο πικάντικο. Πολύ πικάντικο. Αχ, και. Όχι. Βοήθεια. Αποκλείεται. Χρειάζεται βοήθεια. Τι συμβαίνει με σένα? Είναι απλά φωτιά. Έλα, έχω σπρέι κατάψυξης. Ευχαριστώ, σεφ. Ναι, τώρα παίρνουμε κέτσαπ και βουτάμε μερικές φέτες ψωμί σε αυτό σαν να ήταν ντομάτες. Τέλεια. Και φαίνεται νόστιμο. Κοίτα. Έχουμε ένα μπέργκερ μόνο από ψωμί. Δεν συγκρίνεται με το πιάτο μου. Ας ξεκινήσουμε το μαγείρεμα. Κόψε την ντομάτα. Είμαι επαγγελματίας. Ανακάτεψέ το και κόψτο. Δεν δούλεψε. Τώρα, αγκούρι. Εγώ τώρα παίρνουμε φέτες κοτόπουλο και τις κυλάμε στο αλεύρι. Μετά το μεταφέρουμε στη σχέρα και τη φριτέζα. Ακριβώς έτσι. Όλη η περίσσια φεύγει. Καταπληκτικό!
Τώρα έχουμε ένα ψωμάκι, φύλλα σαλάτας, λίγη σάλτσα από πάνω, ντομάτα, αγκούρι και μερικές λωρίδες κοτόπουλου. Καλύψτε με ένα ψωμάκι και μένει να τρυπήσετε τα πάντα με ένα καλαμάκι. Έτοιμο! Σούπερ! Και τι κάνει η Κέιτ? Μυρίζει υπέροχα. Παιδιά, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Μαγειρεύω μια μπριζόλα. Θα προσθέσω τις γαρίδες σε ένα καλαμάκι. Και νομίζω ότι αυτό είναι αρκετό. Τώρα παίρνουμε ένα μεγάλο ψωμάκι και το βουτάμε στο χρυσό συντριβάνι. Θέλω το ψωμάκι να καλυφθεί με χρυσό. Ω, ναι. Ουάου. Φαίνεται απίστευτα όμορφο. Σίγουρα θα κερδίσω. Ήρθε η ώρα να φτιάξω ένα μπέργκερ. Απλώνουμε μερικά φύλλα μαρουλιού. Τώρα, κοίτα αυτή την μπριζόλα. Μυρίζει καταπληκτικά. Wow. Τόσο όμορφο και καλοψημένο. Άσε με να το πάρω. Το βάζουμε στο ξύλο κοπής και το κόβουμε. Τώρα βάζουμε τα κομμάτια στο μπέργκερ. Φοβερό! Βάλε τις γαρίδες από πάνω. Τώρα θα χρειαστώ λίγο τυρί. Ναι, πώς βρωμάει απέσια. Αλλά εντάξει, θα το τρίψω ούτως ή άλλως. Είναι ακριβό. Ας απλώσουμε το τυρί. Τώρα μερικές ντοματίνια. Σκεπάζουμε με ένα χρυσό ψωμάκι, έτσι ακριβώς, και βάζουμε ένα καλούπα από πάνω, στο οποίο θα ρίξουμε πολύ σάλτσα τυριού. Στύψε περισσότερο. Όσο περισσότερο, τόσο καλύτερα. Wow, καλή δουλειά, Κέιτ. Μπράβο. Τίφανι, τι έφτιαξες με $1 σε ψώνι? Μου, φαίνεται σαν μπέργκερ. Άσε με να το δοκιμάσω. Ακόμα κι αν είχες σάλτσες και ψωμί, είναι απέσιο. Τι κρίμα. Προσπάθησα. Τζες, τι έχεις φτιάξει? Ενδιαφέρον. Μοιάζει με πραγματικό μπέργκερ. Ας το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είναι μέτριο. Περίμενα κάτι καλύτερο. Τι? Δεν σου άρεσε? Κέιτ, περίμενα το μπέργκερ σου των $1.000. Άσε με να το δοκιμάσω. Σήκωσε το σχήμα. Wow! Πόσο νόστιμο! Η σάλτσα τυριού ολοκληρώνει το μπέργκερ υπέροχα. Ας δοκιμάσουμε. Κέιτ, είσαι η καλύτερη. Πάρε την ανταμοιβή. Αλήθεια. Είναι όλα αυτά για μένα. Ευχαριστώ. Ποιος παίρνει φαγητό αξίας $1? Τζες, το έχεις τώρα. Τι, αλήθεια. Φράουλα και κουτί γάλα. Ποιος θα μαγειρέψει για $100? Α, ναι. Θα είναι η Κέιτ. Ευχαριστώ. Επιτέλους. Ναι. Τόσα καλούδια στο γραφείο μου. Και για $1.000 είναι η σειρά της Τίφανι. Επιτέλους. Υπέροχα. Είμαι τόσο χαρούμενος. Κοίτα όλα αυτά τα χρυσά υλικά. Καταπληκτικό. Ετοιμάζουμε ένα milkshake. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Προχώρα. Εντάξει, από πού να ξεκινήσω? Ας πάρουμε μία φράουλα. Για να πάρω περισσότερες φράουλες πρέπει να τις καλλιεργήσω. Ας βάλουμε φράουλες σε μία γλάστρα, ρίχνουμε λίγο νερό και τώρα περιμένουμε. Wow, πόσο γρήγορο ήταν! Φοβερό! Έχω τόσες πολλές φράουλες τώρα. Σίγουρα αρκετές για ένα κοκτέιλ. Ήρθε η ώρα για συγκομιδή. Φοβερό! Τώρα, χρειαζόμαστε τις φράουλες με ένα γουδί. Και έχουμε πολτοποιημένες φράουλες εδώ. Ρίξτε το γάλα και ανακατέψτε τα όλα. Τι άρωμα! Μυρίζει υπέροχα! Χρειάζομαι ένα ποτήρι! Θα το δανειστώ από την Κέιτ. Τι κάνεις? Είναι δικό μου. Όχι. Τι να σκεφτώ? Σωστά. Θα φτιάξω το δικό μου ποτήρι. Θα χρειαστεί να κόψω ένα κουτί γάλακτος στη μέση. Τώρα, ας διακοσμήσουμε το κάτω μέρος, ώστε να μην μοιάζει με κουτί γάλακτος. Εντάξει, το κόβουμε αυτό. Έτσι ακριβώς. Θα το διακοσμήσουμε. Θα γίνει ένα κουνελάκι. Φοβερό. Είναι τόσο χαριτωμένο.
Εντάξει, στέλνουμε τα Oreo στο blender. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Στη συνέχεια, μια κουταλιά νουτέλα. Τόσο νόστιμο. Τώρα, το παγωτό σοκολάτα. Ναι. Περισσότερα marshmallows. Είναι τόσο γλυκά. Ρίξε όλο το σοκολατούχο γάλα. Γεια. Συγγνώμη, σεφ. Είσαι εδώ. Θα το ρίξω τώρα στο blender. Εντάξει, ας τα ανακατέψουμε όλα. Δεν μπορώ να περιμένω να δω τι έχω. Το κλείνω και παίρνω μια μυρωδιά. Wow, το άρωμα είναι υπέροχο. Ας το ρίξω στο ποτήρι. Τώρα λίγη κρέμα από πάνω. Και πασπαλίζω με κομματάκια σοκολάτας. Φυσικά, μην ξεχάσεις το καλαμάκι. Έτοιμο. Τελείωσα. Wow, φαίνεται καταπληκτικό. Τίφανη, τι έχεις σκεφτεί? Κάτι απίστευτα νόστιμο. Θα έχω ένα τεράστιο κοκτέιλ. Ρίξε το χρυσό γάλα στον πιτονιέρα. Στη συνέχεια, χρυσό παγωτό. Ναι, ακριβώς έτσι. Τώρα, ρίξε χρυσή νουτέλα και χρυσό σιρόπα. Ήπλα, δες τι λαχταριστό κοκτέιλ θα φτιάξω. Ρίξ' το σε ένα τεράστιο ποτήρι και λαμπυρίζει τόσο όμορφα. Συναρπαστικό! Κορίτσια, ρίξτε μια ματιά μόνες σας. Wow! Είναι πραγματικά φοβερά, Τίφανη. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Ναι, ας ξεκινήσουμε με την Τίφανη. Wow, τι τεράστιο κόκτέιλ. Σίγουρα πρέπει να είναι νόστιμο. Ας το δοκιμάσουμε. Περίμενα περισσότερα. Αυτό είναι έτσι και έτσι. Τώρα, ας δοκιμάσουμε το σοκολατένιο κοκτέιλ από την Kate. Wow, με κέρδισες, Kate. Είναι πολύ νόστιμο. Τώρα είναι η σειρά της Jess. Δεν μπορεί. Είναι τόσο χαριτωμένο, Jess. Το σκέφτηκες μόνη σου. Λατρεύω τα κουνελάκια. Με έχεις ήδη κατακτήσει. Ας δοκιμάσουμε ένα κοκτέιλ. Συναρπαστικό! Jess, έχεις κερδίσει. Συγχαρητήρια! Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργικότητα. Wow, ευχαριστώ. Τώρα η Kate μαγειρεύει το πιο φθηνό πιάτο. Όχι. Τι? Μόνο ζάχαρη και Nesquik. Το πιάτο των $100 ετοιμάζεται από την Tiffany. Ωραία. Ας δούμε τι έχω. Wow, το λατρεύω. Και το πιάτο των $1.000 ετοιμάζεται από την Jess. Wow, έχω ένα χρυσό αυγό. Κοίτα αυτό. Καταπληκτικό. Δοκίμασε να φτιάξεις σοκολάτα. Μπορείς να ξεκινήσεις τώρα. Εντάξει, αλλά πώς να το φτιάξω με κακάο και ζάχαρη? Έχω μια ιδέα. Ας ρίξουμε κακάο και ζάχαρη σε μια κατσαρόλα. Τώρα, ας προσθέσουμε λίγο νερό και να ανακατέψουμε τα πάντα. Βγαίνει μια εξαιρετική σοκολάτα. Τώρα, ρίξε τα όλα σε ένα καλούπι από αλουμινόχαρτο. Νόστιμο. Εδώ είναι το καλούπι, σε σχήμα καρδιάς. Ακριβώς έτσι. Και το ψεκάζουμε με σπρέι κατάψυξης. Τώρα, ας προσπαθήσουμε να το βγάλουμε. Ναι, έχω μία σοκολατένια καρδιά. Τέλεια! Τι νομίζεις? Ωραία, αλλά είμαι λίγο απασχολημένος. Έχω χωρίσει τη σοκολάτα σε φέτες σε ένα καλούπι. Τώρα τη στέλνουμε στον φούρνο για να λιώσει η σοκολάτα. Τότε περιμένουμε. Και τελείωσε. Ήρθε η ώρα να το βγάλουμε. Wow, κοίτα αυτό. Τόσο όμορφο. Τώρα ας το ανακατέψουμε λίγο. Καταπληκτικό. Τι όμορφος μονόκερος. Wow, όχι άσχημα. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Σε πακετάρουμε το αυγό έτσι. Είναι τόσο βαρύ. Τώρα το μεταφέρουμε στο καλούπι. Και να το λιώσουμε με ένα πιστολάκι μαλλιών. Πρέπει να λιώσει εντελώς. Wow, ξεκινάει. Κοίτα, καταπληκτικό. Wow.
Και τώρα που έχει λιώσει, ρίχνουμε τη σοκολάτα στο καλούπι της χρυσής ράβδου και διακοσμούμε με popcorn και πασπαλίζουμε με σοκολάτα. Χρυσή σοκολάτα. Ας το βγάλουμε από το καλούπι. Ναι. Έχετε ετοιμάσει κάτι, κορίτσια? Ας το δοκιμάσω σύντομα. Ας δοκιμάσουμε τη σοκολάτα της Στίφανη. Ουράνιο τόξο μονόκερος. Είναι νόστιμο. Τι έκανε η Τζες? Ας δούμε. Wow, χρυσές ράβδι. Δεν μπορώ να κοιτάξω αλλού. Προτιμώ να δοκιμάσω το χρυσό. Το όνειρό μου. Τόσο νόστιμο. Σου αρέσει πραγματικά. Προσπάθησα. Είναι πολύ νόστιμο. Μένει μόνο να δοκιμάσουμε τη σοκολάτα της Γκέιτ. Πόσο όμορφο. Σοκολάτα σε σχήμα καρδιάς. Γκέιτ, τα κατάφερες κι εσύ. Ναι, υπέροχο. Φτιάξατε υπέροχη σοκολάτα. Λοιπόν, η φιλία κέρδισε σε αυτόν τον γύρο. Τα χρήματα είναι όλα δικά σας. Αλήθεια, ζήτω! Παιδιά, δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Είναι πραγματικά αλήθεια. Ναι, είμαστε απίστευτα πλούσιοι. Λατρεύω τη σοκολάτα Μίλκα, είναι τόσο νόστιμη. Έλειωσε λίγο. Και μου έδωσε μια ιδέα. Θέλω το σπίτι μου να είναι το πιο όμορφο σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό βάζω σοκολατάκια στην ταράτσα. Και τώρα θα τα λιώσω με στεγνοτήρα μαλλιών. Πω, κοιτάξτε, η σοκολάτα χύθηκε σε όλη τη στέγη. Μου αρέσει, αλλά δεν είναι το τέλος. Τώρα μπορώ να βάλω μεγαλύτερες σοκολάτες με M&M's από πάνω. Μου βγήκε όπως ήθελα. Θα διακοσμήσω την είσοδο του σπιτιού με σοκολάτα και κουφέτα σοκολάτας. Δεν θα είναι μόνο όμορφο, αλλά και νόστιμο. Θα κρεμάσω και ένα πλαίσιο στο παράθυρο. Τώρα είναι τόσο φωτεινό. Μένει να επισυνάψω την πινακίδα M&M's. Μπράβο μου! Απίστευτα όμορφο και νόστιμο. Λατρεύω τη χουμπαμπούμπα. Πω, η Σοφία έχει ένα τόσο όμορφο σπίτι. Θέλω κι εγώ. Θα βάψω το σπίτι μου ροζ με αυτό το πιστόλι. Βγαίνει πολύ όμορφο. Και η διαδικασία μου αρέσει. Έχω άλλη μια ιδέα. Θέλω να κολλήσω τσίχλα στην ταράτσα. Είναι βολικό που είναι τόσο μακρύ. Τι κόμψες ρίγες που έκανα. Θα κόψω την περίσσια για να μην γκρέμεται. Σούπερ! Αλλά είναι λίγο άδειο εδώ. Πρέπει να κολλήσω εδώ ένα τεράστιο πακέτο τσίχλας. Έτσι! Γράψε στα σχόλια πώς σου αρέσει το σπίτι μου. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, το σπίτι της Μάλι φαίνεται πολύ ροζ. Μπορώ να τα καταφέρω καλύτερα. Θα στολίσω το σπίτι μου με βάφλες. Θα βάλω αυτή την τεράστια βάφλα στην ταράτσα. Πρώτα όμως πρέπει να ρίξω σαντιγί σε όλη την ταράτσα. Πω, δεν έχω ξαναδεί τόση σαντιγί. Το στόμα μου έχει βουρκώσει. Τώρα βάζω τη βάφλα από πάνω. Η πιο νόστιμη στέγη είναι έτοιμη. Και μπορώ να κολλήσω οτιδήποτε με τη σαντιγί. Θα προσθέσω εδώ λίγη και θα κολλήσω μια φράουλα. 1-2 διακοσμητικά για τις γωνίες του σπιτιού και στο παράθυρο. Πόσο γλυκό φαίνεται. Γράψε στα σχόλια. Αγαπάς τις βάφλες όσο τις αγαπώ εγώ. Πω, τα κορίτσια έχουν στολίσει τον εξωτερικό των σπιτιών τους. Ήρθε η ώρα να διακοσμήσετε τα σπίτια μέσα. Τα λέμε, κορίτσια. Πάω να ξεκουραστώ στο σπιτάκι μου. Είναι κάπως βαρετό εδώ. Θα γράψω χουμπαμπούμπα στον τοίχο. Έγινε υπέροχο. Τώρα θα φουσκώσω 2 μπαλόνια για να έχω πάντα κάτι να καθίσω. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο. Τώρα χρειάζομαι μια μηχανή τσίχλας. Πάω να πάρω λίγη τσίχλα. Τι όμορφα που πέφτει.
Έλα εδώ. Πολύ νόστιμο. Μου αρέσει πολύ αυτή η φωτογραφία. Θα την κρεμάσω στον τοίχο. Ξέρετε πώς θα κολλήσω τη φωτογραφία με τσίχλα? Όχι, έχω μια καλύτερη ιδέα. Θα φτιάξω ένα ολόκληρο πλαίσιο από μασημένη τσίχλα. Πολύ όμορφο. Και στο πάτωμα θα έχω ένα όμορφο ροζ χαλί. Ταιριάζει εδώ. Το δωμάτιο είναι το απόδειτο των ονείρων μου. Θέλω να βγάλω μια φωτογραφία. Είναι σίγουρα η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Η Μάιλι έχει επιπλώσει το σπίτι της για να δούμε πώς θα πάει η Σοφία. Είμαι μια χαρά. Έχω βάψει τους τοίχους με μερέντα. Τώρα θα βάλω το συντριβάνι σοκολάτας εδώ και εδώ. Τι ομορφιά! Το ανάβω. Πόσο ωραίο φαίνεται. Λατρεύω τη σοκολάτα. Το πάτωμα είναι πολύ σκληρό. Πρέπει οπωσδήποτε να βάλω κάτω ένα μαλακό χαλί. Και τώρα χρειάζομαι μια καρέκλα. Έχω μια καρέκλα KitKat. Γράψε στα σχόλια. Σου αρέσει KitKat? Και εγώ θα καρφώσω την κορνίζα σοκολάτα στον τοίχο. Το πορτρέτο μου είναι στον τοίχο. Και το σφυρί σοκολάτας είναι τόσο νόστιμο να μην το φάω όλο. Μπας και φανεί χρήσιμο. Θα κάνω ένα σουβλάκι μαρσμέλο και θα το βάλω στο συντριβάνι σοκολάτας. Πω, πολύ νόστιμο, τα λατρεύω. Το σπίτι μου είναι κάπως άδειο, αλλά θα το διορθώσω. Θα κρεμάσω ένα ρολόι βάφλα στους τοίχους και θα προσθέσω αυτοκόλλητα βάφλας. Η τοίχη μου είναι τόσο λαχταριστή. Θα τα είχα φάει όλα. Κρίμα που είναι μόνο αυτοκόλλητα. Τι είναι αυτό στο μέτωπό μου? Μια βάφλα μου κόλλησε. Τι άλλο να κάνω? Βέβαια, χρειάζομαι ένα καλάθι για να χωρέσω όλα τα παιχνίδια μου. Αρκουδάκια, θα καθίσετε εδώ τώρα. Πόσα μαλακά και αφράτα είστε, χαριτωμένα. Χρειάζομαι και μια καρέκλα. Είναι φτιαγμένη από βάφλες. Θα βάλω και τη φωτογραφία μου. Η κορνίζα μου θα είναι βάφλα. Τα έχω κάνει όλα. Τώρα μπορώ να τσιμπήσω κάτι. Ωραία. Απίστευτο, κορίτσια. Προχωράμε. Κάνε στην άκρη γρήγορη παράδοση. Πού είμαι? Είναι φαγόσιμα σπίτια σχεδόν στο ύψος μου. Η φράουλα φαίνεται νόστιμη. Πάω να τη δοκιμάσω. Πολύ ωραία. Τι? Μια τεράστια σοκολάτα στην ταράτσα. Πρέπει να τη δοκιμάσω επειγόντως. Είναι πολύ νόστιμη. Ποιος την άφησε τόσο νόστιμη στην ταράτσα? Τι? Είναι ένα σπίτι χουμπαμπούμπα. Είμαι λάτρης αυτής της τσίχλας. Τι κάνετε εδώ? Κρεμάστε την τσίχλα μου πίσω. Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Όχι, τα σοκολατάκια μου. Τα κατέστρεψες όλα. Συγγνώμη, ήρθε η ώρα να παραδώσω την παραγγελία μου. Όντως πρέπει να φύγω. Τι είναι εκεί? Τρέχω, πάρω την τσίχλα μαζί μου και τη σοκολάτα. Σταμάτα, αλήτη. Θα σε πιάσουμε. Μην προσπαθήσεις να ξεφύγεις.